Pampers. Κάποιος πήγε τουαλέτα. Ο Στάς. Ναι, βεβαίως θέλω τώρα. Θέλω βοήθεια. Νομίζω έσπασε. Δεν ξέρω. Καλησπέρα Τζελ Army. Στα Τζελ εδώ πέρα. Demon Danger από εδώ πέρα. Και είμαστε στο κανάλι. Σε ποιο κανάλι είμαστε? GL Show. Μάλιστα παιδιά. Και στο καλύτερο κανάλι στον κόσμο, δεν ξέρετε. Το πιο cringe κανάλι του κόσμου. Όχι, το πιο extreme. Και cringe όμως. Ναι. Γι' αυτό είμαστε καλύτεροι. Λοιπόν παιδιά, σήμερα έχουμε ένα πολύ απλό challenge. Πολύ απλό και πολύ extreme ταυτόχρονα. Κοιτάξτε. Έχουμε εδώ πέρα αυγά. Έχουμε 5 γύρους, σωστά. Και τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να μας τύχει τώρα τυχαία κάποιο από αυτά τα αντικείμενα. Ναι. Να επιλέξουμε. Ώστε να χρειαστεί να σώσουμε το αυγό, το οποίο θα το πετάξουμε από τον μπαλκόνι ψηλά, παιδιά. Δηλαδή, τυχαίνει αυγό, τυχαίνει Pampers σε μένα. Πρέπει να το τυλίξω τόσο όμορφα, τα λοιπά, να το φτιάξω, ώστε όταν το ρίξω από πάνω να πέσει κάτω και να είναι σο και αυλαβές. Να μην πάθει τίποτα. Αν πάθει ένα μικρό ράγισμα. Έχασε. Άμα χυθεί λίγο από μέσα αυτό το υγρό, ναι, τέλος. Κατάλαβες, εύκολο. Αλλά πολύ ωραίο. Παιδιά, δείτε το μέχρι το τέλος, γιατί είμαι εγώ αντίον του τιμών. 5 rounds και όπως κερδίσει είναι πιο προ. Ναι. Επίσης παιδιά όμως, κάντε οπωσδήποτε εγγραφή παιδιά. Μόλις κάνετε εγγραφή γίνεστε αυτομάτως 20% πιο μάγκες. Επιστημονικά αποδεικμένο. Συμφωνώ. Ναι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε λοιπόν, έχουμε τη σακούλα, έχουμε εδώ πέρα τα νούμεράκια. Νούμεράκια, τα υλικά. Τα αντικείμενα, ναι. Ναι. Πάρε. Διαλέγω εγώ, ωραία. Так. Μισό. Ωραία. Ξέρεις, το καλό τι έχει δίνει πάντα. Πάντα έτσι πετύχει. Και τώρα. Και είναι. Ψωμί! Ψωμί. Πώς θα σώσω ένα αυγό με ένα ψωμί? Γίνεται. Άμα βάλεις το μυαλό σου να δουλεύει, γίνεται. Έχεις και μαχαίρι εδώ πέρα, by the way. Σε παίζουμε όλο το ψωμί, όλο το κομμάτι. Όλο είναι. Μπορεί να το σώσεις. Μην το βάζεις μέσα. Δεν το βάζεις μέσα. Δεν το βάζω μέσα, κατά λάθος. Αυτό είναι. Σκουπίδι. Τώρα και εγώ, παιδιά. Με τι μου τύχει? Μισό. Εντάξει, μετά και μετά κάνω εγώ τα δικά μου. Ωραία, μου τύχει αυτό το οποίο είναι. Βαμβάκι. Για να δούμε, ποιος θα κερδίσει τιμών. Λοιπόν, θα βγάλω το ψωμί έξω. Εγώ έχω ιδέα. Λοιπόν, θα το κόψω στη μέση. Μετά θα κάνω μια τρύπα. Θα βγάλω το. Πώς λέει το τέτοιο. Και το κλείσω μετά, κατάλαβες? Έξυπνο. Ναι. Αλλά. Τώρα θα πάμε hate comments γιατί παίζουμε ψωμί και τέτοια. Πίστευτο. Έπαιρες. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, το κόβω στη μέση. Ωραία. Να το. Αυτό είναι το δικό μου. Λοιπόν, Εντάξει. Στας κάνει. το αυγό μου. Θα το βάλω. Μπράβο, Στας. Στας, ωραία. Εδώ μέσα είναι το αυγό, παιδιά. Και όταν πέσει θα το ανοίξουμε και θα το δούμε άμα είναι σο και αυλαβές ή όχι. Βάκι. Σκέφτηκε το ορλόζ, ρε φίλε. Εγώ το είχα σκεφτεί αλλιώς άμα είχα ψωμί. Ναι. Ναι. Πώς και έχεις ζήσει Πώς θα να κάνεις σάντουιτς, δηλαδή το κόβεις. Έτσι, αλλά τώρα δεν γίνεται. Ναι, όχι, εγώ όχι κυρίως. Και να άλλαζα γνώμη, δεν θα έκανα αυτό το πράγμα. Όταν προχωράς δεν σταματάς ποτέ. Όχι boomer, αυτό ακριβώς περίμενα. Καλά, πιστεύω πως θα θέλει άλλο. Όχι! Η μπλούζα μου! Λαμπάκι. Θα τα βάλω και τα δύο μέσα, δεν πειράζει. Αυτό θα βάλω. Για να το κλείσεις, ξέρεις, από αυτό επιτρέπει να το χρησιμοποιήσεις όλα τα round. Say no more. Λοιπόν, θα το κλείσω βέβαια το. Τι λέω, θέλω να πω, το βαμβάκι. Το ψωμί θα φύγει, θα ανοίξει και θα σπάσει σοου. Ωραία μπλούζα δεν το ναι. Μάλλον θα αλλάξω τώρα, παιδιά, στο επόμενο γύρο. Αχ, νουμπάς. Αυτό που γίνεται πάντα είναι το πιο σωστικό πράγμα. Ναι. Βοήθεια τιμών. Μισό, εγώ μπορώ να χρησιμοποιήσω άλλο ζουλτέπι. Όχι. Αυτά είναι μετά σαν ξεχωριστό round. Μόνο ζουλτέπι. Αυτά είναι ξεχωριστό round. Come on, dude. Και αυτό είναι το ζουλτέπι εσύ. Νιώθω λίγο παράξενο να το κάνω, αλλά. Sorry, παιδιά. Sorry, Στας, αλλά ξέρεις τι έχω κερδίσει από τώρα. Δεν νομίζω. Πιστεύω θα βγεις πάλι αυτός ο γύρος. Ωραία, δεν βάζω πάρα πολύ γιατί μετά κάπως πρέπει να το ανοίξουμε. Σοου, να το κόψω. Πέρα. Πρέπει να συνδέσω τα δύο κομμάτια. Ό,τι θέλεις. Θες να συνδέσεις, δεν το συνδέσεις. Θα το βάλω εδώ πέρα πάνω. Αυτό. Ωραία, ας το εδώ πέρα. Πού να το βάλω? Καθαρό. Να το φάμε στο σπίτι. Να φάμε. Α, το πετάξουμε, νομίζω να το παίξουμε με τσακούλα. Αυτό έλεγα. Όχι, ρε, με αυτό. Είσαι έτοιμος τιμών, πάμε.
Δείξτε, παιδιά. Λοιπόν, εγώ έχω αυτό εδώ πέρα έτσι παπ. Βλέπετε Μέσα όλες είναι τις αυτό. οπτικές γωνίες. Οπτικές γωνίες. Και εγώ έχω αυτό, μάγκες. Αυτό εδώ, να το. Μέσα είναι το αυγό. Ποιος θέλει να κερδίσει, Ραφάριο, εγώ ή ο Τιμών? Πιο πολύ σε σένα. Σε μένα. Έχω ψωμί, έχω! Μια χαρά, άμα είσαι και πιο σωστά, είσαι πιο λογικός, θα μπορείς να βάλεις και από εδώ και από εδώ, να το ενώσεις μετά και μετά να το κολλήσεις. Αλλά είσαι χαζούλης. Όχι, εγώ. Ναι, πολύ. Τιμών, έλα, Δεν ξένα. ενώσω, δεν το ενώσω αυτό. Ξεκινάω εγώ πρώτος, παιδιά, ξεκινάω εγώ πρώτος. Ναι. Και... Λοιπόν, μάγκες, να το πρώτο μου, πέρα το ρίξω κάτω και δεν πρέπει να σπάσει το αυγό. Άμα σπάσει, έχασα. Τόσο απλό, παιδιά. Έτοιμος, Τιμών. Εγώ είμαι έτοιμος, πάντα. Λοιπόν, και... Πάμε. Λοιπόν, εγώ θα ανοίξω μέχρι να φτάσει, αν δεν κάνω λάθος. Δεν μ' άρεσε το ακουστή καθόλου. Έλα. Λοιπόν, άνοιξε το τόσο. Νομίζω, ναι. Αν σπάσει την ώρα που το ανοίγεις, να ξέρεις, αυτό μετράει κανονικά σαν να χτες. Ναι. Πρόσεχε την μπλούζα σου ξανά. Να το βγω. Έλα. Δεν έσπασε, δεν έσπασε. Έλα, πρέπει να δες καλά. Παιδιά, το αυγό δεν έσπασε, δεν έσπασε. Δεν έσπασε, όχι. Ζωντανό, παιδιά, ζωντανό, κέρδισα. Έλα. Εγώ έχω ψωμί. Καλή μου τύχη, παιδιά. Καλή τύχη, Τιμών. Τα λέμε. Λοιπόν, έχω εδώ το ψωμί, το κομμάτι που βλέπετε. Είμαι. Δεν είναι έτσι κατασκόρτο θα σπάσει, δηλαδή πως θα σπάσει, ναι. Αλλά. Πιθανότητες υπάρχουν, ναι. Να κερδίσω. Για να δούμε, Τιμών. Νομίζω δεν έσπασε. Δεν ξέρω. Έπεσε όλους πολύ σκληρά. Δεν έφταιγε. Έλα, άνοιξε το εσύ μόνος σου. Μισό. Ωραία. Σφίγγει αυτό. Ωραία. Για να δούμε. Να το, πάμε και το τελευταίο ίδιο. Αν σπάσει έτσι το λόγο μου. Έσπασε. Δεν βλέπω. Να το. Έχει πίτα. Ναι. Πίτα. Πίτα, άχρηστο. Φου. Ποιο Τιμών, λυπάμαι. Δεν είναι δίκαιο, γιατί έχω πάρει ψωμί και σε παίρνεις βαμφάκι, ρε φίλε, είναι απίστευτο. Είναι τύχη, ρε φίλε. Αν σου πάμε στο πιο θα το έχεις πετύχει. Αν εσύ την πας. Στίγμα, ό,τι είναι ψωμί, τα σπαγέ. Τέλος πάντων, πάμε στο main round. Πάμε. Λοιπόν, Τιμών, δεύτερος γύρος. Μας έχει μείνει πετσέτες, γάντια, σφουγγάρια, σφουγγαράκια όπως λέγονται. Το πιο βασικό πράγμα στον κόσμο. Θα το πω. Οκ, boomer. Τι, οκ, Και έχουμε και άλλα πράγματα. Και πάμε. Διάλεξε. Μισό. Δεν ξέρω τι κάνω στον λόγο μου. Παλιά αυτό δούλευε. Φέτος λέω. Φέτος, παλιά, ναι. Τώρα. Τι είναι ερωτηματικό. Θα δεις σε λίγο. Περίμενε. Τώρα εγώ. Και έτσι θα πάω σκάμ και θα χάσω γύρω. Τι λέει. Αλουμινόχαρτο. Θα κερδίσει ξανά. Γιατί! Πώς μπορώ να κερδίσω αυτό το πράγμα! Δεν ξέρω. Εγώ πώς θα κερδίσω με ερωτηματικό. Περίμενε. Τώρα θα δεις τι είναι. Είναι αυτό εδώ. Αυτό δεν λέγεται ερωτηματικό. Πώς λέγεται, ξέρεις πώς λέγεται. Χαρτί με κάτι μπουρμπουλίτρες εγώ. Δεν ξέρεις, γι' αυτό ούτε εμείς ξέρουμε και το γράψαμε έτσι. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια. Πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Ούτε σ' άρεσε ούτε στα ελληνικά, ούτε σ' άρεσε ξέρω. Θα είναι μια λέξη που εμείς τα ξέρουμε, απλά δεν θυμόμαστε τώρα και μετά λέμε πω ρε φίλε. Ναι, μπορεί, τέλος πάντων. Να, αυτό είναι. Πιστεύω είναι καλό, πολύ καλό. Αυτό είναι πολύ καλό. Ωραία. Πάμε, ξεκινάμε. Πάμε. Πάμε. Λοιπόν, Τιμών, πιστεύω είναι easy win. Δεν με νοιάζει, όπως βγει έτσι, παπ. Και τώρα όλο. Όχι, όλο. Ό,τι θες, ναι, δεν έχω χρόνο. Κάνε και εσύ, Τιμών, τη δικιά σου. Γιατί όμως εγώ δεν έχω πιο μεγάλο τέτοιο, Γιατί είναι ήδη πολύ δυνατό, Τιμών. Είδες πλακίες. Εντάξει, ξέρω. Γιατί μου γίνεται έτσι, δεν ξέρω, παιδιά. Αχ, και έτσι παιδιά χάνει αυτό το round και πάμε στο 1-1 μετά, να δεν κάνω λάθος. Τέσπα, παιδιά, θα κάνω εγώ μέχρι να κάνω αυτό εκεί πέρα. Λοιπόν, θα βάλω το αυγό κάπου εδώ πέρα ανάμεσα και θα το κλείσω. Πιστεύω πως αυτό θα ζήσει επειδή όταν κάτι θα στέλνουν από το Ιντερνετ, παράδειγμα από το eBay, καμιά τηλεόραση, πάντα σας την κλείνουν με αυτά τα πράγματα επειδή είναι πολύ μαλακά. Ακούστε. Ακούτε αυτό, είναι πολύ μαλακά. Ακόμα. Ναι, και γι' αυτό πιστεύω πως θα ζήσει. Γιατί θα πάνε σε αεροπλάνο, κατεβαίνει, ανεβαίνει, δεν σπάει η οθόνη, γι' αυτό δεν θα σπάσει ούτε το αυγό. Υποθέτω. Εδώ. Πού είναι το zero tape? Θα πάρω αυτό. Όχι, Α, να, τι λέω ρε, πού, δεν το βλέπω.
Τώρα έτσι. Για να μην ανοίξει, να έχει παραπάνω προστασία, παιδιά, στον αέρα. Και να το, παιδιά. Έτοιμος, πανέτοιμος. Αυτό δεν θα σπάσει με τίποτα μέσα. Δεν γίνεται απλά. Δεν το δέχομαι. Αν σπάσει, κάθηκαν αυτοί και με στήσαν έτσι τα παιδιά εδώ πέρα. Σας πω σπάσει. Σε στήσανε, δεν βλέπεις εδώ πέρα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν βλέπεις εδώ πέρα, σε στήσανε. Τι σε στήσανε, μην με τρελαίνεις, μην λες μαλακίες. Κοίτα εδώ. Τι είναι αυτό? Ωραία. Το ρίχνω έτσι, δεν μείνεις. Έλα, έχασα, τι θέλεις τώρα, τι γελάς, φαίνεται αστείο. Μπορεί να μην χάσεις, μπορεί να μην χάσεις. Τι να μην χάσω, τι να μην χάσω. Μην χάσεις, ναι, πάμε. Τι να μην χάσω, ρε. Δεν χρειάζεται ζωντέ, σιγά. Για όλο πάμε, ρε. Πάω πρώτα εγώ. Πιστεύω να κερδίσω και τα λέμε σε λίγο. Το έχω εδώ πέρα, ωραία. Βλέπεις τας? Ναι, δαβάι. Είσαι έτοιμος να χάσεις? Δαβάι, έλα, Και πάμε. Εντάξει, έλα, ήταν πολύ smooth, ήταν πολύ... Λοιπόν, έλα κάπου εδώ πέρα. Κάνε κρύβει, σε παρακαλώ. Εδώ πέρα να το ανοίξουμε. Γιατί αγχώνομαι στο λόγο μου. Γιατί αν χάσω δεν το δέχομαι. Να το βγάλουμε. Τι να χάσεις, πλάκα κάνεις. Είδες πως έπεσε κάτω. Είδα, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Και... Όχι ρε! Κοιτάξτε. Oh my god. Λυπάμαι, Τίμον, λυπάμαι. Δεν γίνεται. Ραφαέλ, όταν μας στέλνουν πράγματα από το eBay, γενικά, δεν θα φέρω σε αυτό το πράγμα, σε τέτοιο material, πώς λέγεται. Τέτοια, αλλά Δεν σπάει. αφού δεν πετάει έτσι. Ούτως ή άλλως δεν σπάει, γιατί είσαι πες το αυγό μέσα. Δεν είσαι τυχερός σήμερα. Αν όσοι θα κερδίσει με αυτό το πράγμα. Κοίταξε, έκανες εγγραφή στο κανάλι. Ωχ, ξέχασα να κάνω γραφή. Ξέχασες. Πάει την εγγραφή, παιδιά. Να έχεις τη τυχερή. Θα την τυχερή στον Στάς. Μπορεί. Κάτσε, εγώ με αυτό δεν είμαι τυχερός. Με το πριν. Πάμε Στας. Έτοιμος. Έτοιμος να χάσω. Για πέτα να δούμε. Τι θα δούμε. Πα, έτσι. Έλα. Πάμε. Wow. Ραφαέλ, κοίτα. Στας. Όχι, εντάξει. Στάς, όχι, μπορεί να κερδίσεις, Μπορείς να κερδίσεις. Κοίτα εδώ. Κέρδισα. Αυτό παιδί ήταν σκάμ καθαρό. Και το δικό μου σκάμ ρε. Με στήσατε, μου βάλατε ένα χαλασμένο προϊόν να το χρησιμοποιήσω. Δεν μετράει αυτό. Και εμένα μου έλειξε ένα ερωτηματικό ρε φίλε που δεν δουλεύει καν. Δουλεύει πλασί συνουπάς, δεν το κάνεις σωστά. Ναι. Τέσπα. Πάμε. Στο επόμενο. Παιδιά, τρίτος γύρος, κερδίζω 1-0. Easy peasy lemon squeezy. Κάτι πάει στραβά σε αυτό το επεισόδιο παιδιά μαζί μου. Εγώ είχα κάνει να κερδίζω σε κάθε βίντεο, αλλά τώρα χάνω. Πιστεύετε το, Τιμών, πάμε. Πάμε για να δούμε. Κάνω εγώ προσωπικά, Ναι, θες εγώ. Κάνε εσύ. Τώρα να δούμε, θα πετύχει. Αν δεν τύχει κάτι τυχερό στο λόγο μου, κάτι έχει κάνει αυτός. Τι λέει? Ζηλοτέιπ. Σκέτο ζηλοτέιπ. Ναι. Κοίτα τώρα θα μπαγκάρει πάλι το παιχνίδι. Θα με στήσετε και πάλι δεν θα βγαίνει σωστά και θα χάσω. Αλλά μην βάλεις τόσο πολύ, ξέρω εγώ, πάρα πολύ. Όσο θέλω βάζω. Είναι αυτό, όλο αυτό μπορώ να χρησιμοποιήσω, όλο αυτό κανονικά. Ναι. Θυμάσαι στα αστεράκια πώς έχει βάλει ο Οδυσσέας και μετά δεν μπορούσαμε να ανοίξουμε και απλά το ίσα-ίσα κοιτάξαμε. Δεν με νοιάζει. Μας πήρε μισή ώρα. Δεν με νοιάζει. Καλά. Λοιπόν. Παραπάνω φυσός, παραπάνω δύναμη παίρνεις. Όπως πριν. Σφουγγάρια! Θα δεις, εγώ θα χάσω επίτηδες. Είναι πολύ καλό, παιδιά. Είναι πολύ καλό, η αλήθεια είναι. Αλλά επειδή το έχει ο Τιμών, θα χάσει ο Τιμών, βεβαίως. Λοιπόν, πώς τον κάνω. Το βγάζω. Το κολλάω. Έτσι είναι. Μάλλον. Βοήθα. Εσύ, έλα, βοήθα. Τι είναι αυτό, παιδιά, εγώ πρέπει να. Παιδιά, τώρα έχει γίνει μπάλα, αλλά είναι πολύ καλή μπάλα. Δηλαδή. Ούτε σφαίρα να περάσει, δεν θα μπει μέσα. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Να βάλω και άλλο λες. Τελευταία φορά στο λόγο μου, ρε φίλε. Σιώψε, έτσι. Καλά είσαι. Ωραία. Να το βάλω έτσι, κίτρινα. Μπουμ, 3. Κι άλλα όμως, εγώ θα είμαι κι άλλα. Τι θα του κάνεις, σαν τους τι κάνεις. Θα δούμε. Και αυτά θα το βάλω έτσι. Πρέπει να σκεφτούμε μια στρατηγική, παιδιά. Λοιπόν, αν βάλω αυτό από εδώ, αυτό από εδώ. Θες βοήθεια, μήπως. Ναι, βεβαίως θέλω τώρα. Θέλω βοήθεια. Έλα, κάνε κάτι. Χίλια εκεί, παιδιά, βλέπετε, όταν είστε 6 μέσα και εμένα.
Γύρω να το κόψω. Ωραία. Ωραία. Και τώρα πλάγια, Τώρα παιδιά και από πλάκια επίτηδες. Κοιτάτε, εγώ δεν χάσω έτσι χείλος, επίτηδες. Δεν αποκλείται να χάσει. Αποκλείται. Και εγώ έτσι έλεγα Όλα πριν. αποκλείεται, όλα εντάξει. Και εγώ έτσι έλεγα πριν στο παράξενο πράγμα αυτό. Πώς το λέω. Φελιζόλ, θα το πω. Φελιζόλ, δεν πειράζει. Δεν θέλει ζόλ. Ναι, ξέρω δεν είναι, αλλά θα το πω. Βάλε πάμε έτσι. Έλα. Δεν θα φοράει αυτό. Δεν θέλω πάρα πολύ. Nice, τέλος. Κόψω. Και τώρα παιδιά, κοιτάξτε εδώ πέρα τι έχω. Και εσύ πρέπει να πυροβολείς την τάπα. Πέρασε το αυγό, δεν σπάσει το αυγό. Έτσι νομίζω. Πάμε να κάψουμε. Ξεκινά πρώτος. Πάμε πήγες πρώτος. Πάμε αρμόριο, ξεκινάω εγώ. Ναι, πήγε αμέσως. Easy peasy lemon squeezy. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος, αλλά πιστεύω ότι μπορεί και να χάσω. Για να δούμε. Λοιπόν, Στας, έλα εδώ κατέβα Έλα, Στας. Γιατί? Έπεσε. Μισό, το πετάξεις αυτό σου το πέσε. Ναι, έπεσε. Νουμπά κι εγώ κοίταγα αλλού ρε. Και εγώ αλλού κοίταγα. Ραφάριο. Το μαχαίρι σπάσει. Θέλω να ανοίξω εγώ. Τα λέμε σε λίγο, παιδιά. Τα λέμε σε λίγο μέχρι το ανοίξω. Θα πετάξω εγώ πρώτα. Μέχρι να κάνεις εσύ αυτό. Πέτα, εσύ, πέτα, θα πάει. Μέχρι αυτό θα κάνει, εγώ πάω να πετάξω. Γιατί όχι, αφού είναι. Να πάει. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά. Εύχομαι να είμαι τυχερός. Να σταθώ τυχερός. Το ίδιο. Θα στο κεφάλι σου. Έλα. Πλάκα κάνω, όχι. Λοιπόν, πάμε. Μισό. Χώνομαι. Δαβάι! Σκάμερ! Από ψηλά, Έτσι. Ναι, έτσι, πλάκα. Έσπασε. Δεν νομίζω. Δεν ξέρω το λόγο μου. Δεν θέλω να ανοίξουμε, παιδιά. Το ανοίγω. Γιατί! Έσπασε σαν σφαίρα και δεν είχε σπάσει, νομίζω. Όταν έπαιξε ο Οδυσσέας. Εγώ είπα ότι κάτι είχε γίνει σήμερα, κάτι εσείς μου κάνατε και σπάνε όλα πράγματα μου ρε φίλε, είναι απίστευτο αυτό. Γιατί έκανα όλα σωστά. Και εσύ θα το κάνεις ανοιχτή και σκουγκάρια. Ναι, να το κάνω πιο όμορφο πάλι. Το καλύτερο. Ναι, σίγουρα. Τώρα το λες το επειδή είδες ότι έχασα. Καλά παιδιά, θα λέμε σε λίγο μέχρι Στας να ανοίξει την μπάλα. Λοιπόν, παιδιά, προχωρήσαμε, κάναμε διάφορα κόλπα. Λίγο έμεινε, έχει ανοίξει. Βλέπω ότι είναι σο και αυλαβές μέχρι εδώ. Και από πίσω. Οπ. Oh my god! Ραφάριο! Κοίτα! Δεν έχει δει τίποτα, δεν έχει δει τίποτα. Κοίτα! Ραφάριο, κοίτα εδώ. Δες εδώ, το βλέπεις. Είχαμε πει ράγισμα ίσον καπούτ. Δεν έχει γυθεί όμως, δεν έχει γυθεί. Έχει γυθεί, Sorry bro, ράγισε, έσπασε, τέλος. Έχει γυθεί, είπα. Ραφάριο, τι είναι αυτό τώρα, πες μου. Δεν με νοιάζει. Κοίτα! Δεν γίνεται, το αφήνω κάτω να γυθεί, δεν γίνεται. Ναι, επειδή μήπως είναι πίσω σου ζηλωτέιπ. Μισό. Κοίτα εδώ τι ράγισμα έχει. Δεν έχει γυθεί. Ακόμα, βγάλω ζηλωτέιπ. Γιατί το ζηλωτέιπ το κλείνει. Το κλείνει το ζηλωτέιπ. Όλο το υγρό κρατάει μέσα. Θα έψω περίπου. Έχει έξω. Πάμε. Έλα. Τι σου είπα εγώ. Τι σου είπα εγώ. Τι είπα εγώ, παιδιά. Τι είπα εγώ. Ότι το ζηλωτέιπ κρατούσε τα ραγίσματα μαζί και δεν άφηνε το υγρό να βγει έξω. Στο είπα. Ήθελες να με σκαμάρεις τώρα, να με κλέψεις σε μένα. Πώς τολμήσες σε μένα. Άντε τώρα. Easy peasy, παιδιά. Το σκορ ακόμα είναι 1-0 χάνω. 1-0 χάνεις. Πονάει ρε, τελειώνε. Δημόν, καταρφέ μου. Πώς χτυπάς έτσι, καλά να χτυπά. Άνθρωπε, και για να Πόσο έχουμε ακόμα round. Έχουμε άλλα 5 round, γιώπα. Ναι, έχουμε άλλα 5 round. Άντε, πάμε. Πάμε. Έχουμε όλους 2 γύρους. Μη μιλάς και άσου να πάρω, δεν φυσάω καν μέσα, γιατί δεν είναι κακή τύχη. Γάντια! Σφαίρα, δεν ξέρω στο λόγο μου αν δουλέψει. Καχάς, οκ, έχω πολλά γάντια που μπορεί να δουλέψει όντως. Περίμενε. Κάτσε, αυτό τι είναι, το κόσμο όχι. Ναι, το δικό μου είναι εδώ. Γάντια. Ωραία, και εγώ μου έτυχε Pampers. Νομίζω τα Pampers είναι καλά, δεν νομίζω ότι είναι άσχημα. Ναι, αλλά είναι 3 μόνο. 10. Συν και ζηλωτέιπ, χαρτοτενία. Ωραία, για να δούμε τι μόνο. Λοιπόν, κάνε εσύ πρώτα. Εδώ μέσα. Και αυτό μέσα, στο άλλο μέσα. Δεν γίνεται αυτό, δεν ξέρω, γίνεται. Γίνεται πως δεν γίνεται. Όλα γίνονται σε αυτό το παιχνίδι. Και αυτό μέσα στο άλλο μέσα. Μέσα στο άλλο. Αυτό εδώ μέσα, μέσα στο άλλο μέσα. Οκ, boomer. Αυτό έχω να πω μόνο, ξέρω. Δεν είναι καλό, όχι, δεν είναι καλό.
Δεν είναι καλό, δεν είναι καλό, δεν είναι καλό, δεν είναι καλό. Γι' αυτό υπάρχει και η χαρτοτενία σας. Α, ναι, σωστά. Ωραία. Πάμε εσύ. Πάμε εσύ. Λοιπόν, εγώ θα αρχίσω να κάτσω γιατί θα έχω λίγη δουλίτσα. Θεέ μου πια. Περνάει από μέσα, πήγαινε από μέσα, Θεέ μου, περνάει τελικά. Wow! Πήγα να χάσω ράμο χωρίς λόγο. Εντάξει. Ωραία. Θα βοηθήσω. Ναι, ρε. Πιάστο. Ναι, μην μου φύγει το γάλι από τη χέρι, αυτό νόμουσα. Πάμε, έλα. Βοηθάω. Όχι μέσα από μέσα, θέλω. Εντάξει. Έτσι. Α, να ρε βλάκα, να πάρω το τσίμπα το έτσι, χώσσε ρε, τι λυπάσαι ρε, τι λυπάσαι. Ωραία, φτάνει. Φτάνει λες. Φτάνει. Α, θα βάλει κι άλλο. Γιατί μετά, εντάξει, Μα δεν μας νοιάζουνε. όλα. Ωραία. Τώρα πάρε το take και βοήθησέ με. Χρωτενία πάντα. Ωραία, βγάλω το χέρι σου σιγά τώρα. Το χέρι μου κόλλησες. Ωραία. Δικό μου rounder το φτιάχνει ωστά. Πόσο προ είμαι για να μου φτιάχνει ωστά τα πράγματα. Και αν χάσω, αυτό το γιατί αυτός έκανε κάτι λάθος. Ωραία. Θεέ μου. Και πάμε. Θα πετάξω εγώ πρώτος ή εσύ? Πέτα εσύ τιμόν. Πάω να πετάξω πρώτος εγώ αυτό το πράγμα. Είναι χάντια με χαρτοτενία. Ωραία. Πάω, τώρα τρέχω. Θα πας μαζί μου. Τρέχει. Α. Δεν κάνω, δεν είμαι και τόσο stressful. Έλα. Να κάνει κάποιο να ζήσει αυτό. Ναι. Αλλά δεν αυτό εγώ. Τελείωνε. Εντάξει, έλα. Έλα, σκάμε να το κουτίσουμε από Παναγία. Εντάξει, έτσι. Πάμε. Πάμε. Θα σπάσει. Και έσπασε ξανά. Όχι, όχι. Ακούστηκε παιδιά άσχημα. Ακούστηκε άσχημα όμως. Δεν το ξέρω, αλλά ελπίδες υπάρχουν. Όπα, oh my. Έλα, ανοίξε, το πάει. Θα το βγάλω όλο έτσι, καταλάβες. My God. Υγρό είναι, πες μου δεν είναι υγρό. Δεν είναι υγρό, είναι νερό! Μισό το βγάλω καν, περίμενε, να το βγάλω. Βγάλε το έξω. Μην κάνω χάρη. Παιδιά, στο λόγο μου πάω και δεν νιώθω καν το σκληρό, πώς λέγεται αυτό, κρίκο, πώς λέγεται, ξέρω. Νιώθω μόνο νερό, το υγρό δηλαδή. Ναι, Κοιτάξτε, να. Βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται. Βλέπετε. Να, κίτρινο όλο. Κοιτάξτε. Wow. Οπότε ας το πάρουμε αυτό σαν ήττα. Ή νίκη. Κάπα! Παιδιά, πάμε τώρα έξω το δικό μου. Το δικό μου πιστεύω. Θα ζήσει. Έχω να σπάσει. Άντε, πάμε. Πάμε. Έλα. Είμαι προ παιδιά, εγγραφή όλοι. Έλα. Έτσι είσαι, είμαι σίγουρος. Εύχομαι να χάσει. Αν δεν χάσεις, είναι στημένο! Σε παρακαλώ, να έχεις σπάσει. Oh shit. Τι? Άκουσα ένα κράκ μέσα μόλις τώρα. Να μην τα σπάσα εγώ. Ωραία. Έλα, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Oh shit. Είναι υγρό. Wow. Τι είναι. Κάποιος πήγε τουαλέτα, παιδιά. Κάποιος πήγε τουαλέτα. Ο Στάς. Και ναι! Σημαίνει πως ακόμα να πάρω έχω μια ευκαιρία. Είναι το σκορ 1-0. Λυπάμαι. Θεέ μου. Πάμε στο τελευταίο γύρο, παιδιά. Είτε κερδίζω εγώ, είτε είμαστε σοπαλία. Σοπαλία. Εγώ λέω σοπαλία. Όχι. Θα χάσω ξανά. Το λόγο μου είναι fake, κάτι γίνεται. Κάτι κάνεις εσύ ρε φίλε, κάτι μου λες. Λέμε. Δήμο, τελευταίος γύρος. Διάλεξε εσύ και βλέπουμε. Θα κάνω έτσι ένα μίξ. Είναι τι πράγματα. Κάτσε, τι θες αρχικά, τι προτιμάς. Δεν έχω ιδέα. Οκ, πάμε. Εγώ πήρα αυτό. Και είναι χαρτί τουαλέτας! Ωραία, βάλω το πίσω, οπότε δεν έχει σημασία. Εγώ παίρνω το άλλο, το τελευταίο που έμεινε. Ωραία. Που είναι οι πετσέτες του αδερφού μου, του μικρού. Και πάμε, ξεκινάμε. Σκέψου, εσύ είμαστε σωστά. Το καταφέρεις. Και νομίζω στα αστεράκια. Το έχει βάλει ο Βασίλης εδώ πέρα. Δεν ξέρω. Καταρχάς, δεν μπαίνει καν εδώ πέρα. Φαντάζομαι ότι έχουμε τώρα και είχαμε τότε. Είσαι χαζός. Εγώ θα είχα σκεφτεί κάτι άλλο και Και πάμε. εγώ θα βάλω κάτι άλλο ξυπνέ. Απλά λέω. Αλλά και να το βάλω αλλιώς θα σπάσει ρε φίλε. Πήγα να πέσει μου. Θα χάνεις τώρα, σίγουρα. Θα κάτσω, όχι, δεν Θα κάτσω κι εγώ. θα κάτσω εδώ. Ο πεις Δημών, τι κάνεις παιδιά, say no more, απλά. Ω, dude. Τι, Τίποτα, κάνω ό,τι θες, κάνω θες. Έχεις χάσει ήδη. και πώς.
Μέσα δεν χωρείς τρύπα. Α, τι είσαι. Εγώ θα κάνω κι άλλο. Γιατί δεν το λέω. Εγώ θα κάνω. Όλο. Ναι, όσο χρειάζεται. Δεν με νοιάζει. Εγώ θέλω να βγω ισοπαλία. Δεν θέλω να χάσω. Αν πει αν κερδίσει, θα είσαι εσύ έτσι, θα χάσει. Το ξέρω. So, ναι. Παιδιά, και έχουμε κάνει καιρό challenge γενικά. Αν θέλετε να κάνουμε παρόμοιο challenge, αλλά να μην σπάσει το ποτήρι, που πιστεύω είναι πολύ πιο ξένο και δύσκολο, βάλτε like, παιδιά, οπωσδήποτε. Like, να φτάσουμε πόσο like. 10.000 like. Τι μόνο? Όχι, απλά κοιτάω. Απλά ελέγχω. Περίμενε, αυτό είναι ακόμη η αρχή. Οκ, το σφίγγω πάρα πολύ, περίμενε. Εντάξει, δεν πειράζει. Το αυγό είναι από την κάτω μεριά που είσαι έτοιμος αν πέσει έτσι, τίποτα δεν θα πάθει. Παιδιά, βλέπετε, όταν έχετε 1000 IQ, έτσι θα σταθείτε. Πάμε, ξεκινά. Έλα, χιλιακό. Θα χάσετε όλα τα κέρδισε εσείς. Αυτό δεν βάζει την πάνω μου. Давай. Are you ready for war? For real war? I'm ready for war. Το αυγό είναι εδώ που σπίνει. Αν το πετάξω έτσι και επίτες θα φυσήξει ο αέρας και αν το πάει έτσι. τα πάει και να πιάνει. Α! Όχι. Έπεσε απαλά, δεν λέω. Έζησε, παιδιά, έζησε. Και είσαι σίγουρος. Και πριν έτσι λέγαμε στο άλλο, αλλά θυμάστε τι γίνεται. Παιδιά, αγχώνομαι πάρα πολύ. Πού είναι? Κάπου εδώ είναι κάπου. Oh my god. Δεν γίνεται αυτό! Δεν γίνεται! Ω, λυπάμαι. Πάμε στο δικό μου. Λυπάμαι, παιδιά. Αλλά κέρδισα εγώ, κέρδισα. Εγώ έφαγα σκάμ! Δεν είναι δίκαιο! Μου είσαι τότε. Έπαιξα τόσο έξυπνα, γιατί κάνουμε το ψωμί εκεί πέρα που το κλείσα από μέσα, 1000 IQ, αλλά όχι, βεβαίως θα χάσω, βεβαίως. Ο Τιμών 0 νίκες. 0, παιδιά, 0. Εγώ έχω μία νίκη και στη μία φορά με κάμερα κιόλας μου δώσαν ένα χαρτονό προϊόν, αλλά εγώ κέρδισα. Και έχω κι άλλη μία νίκη τώρα. Ετοιμάσου. Καλή νίκη. Σε εύχομαι να χάσεις πάρα πολύ. Αυτό είναι καλύτερο. Γιατί αυτό θα αεριστεί και δεν θα πέσει λίγο, θα πέσει ένα γάραφα. Τι λάβες. Πάμε. 1000 IQ, πάμε. Πάμε. Στο από ότι θα πάρει αέρα και θα πέσει πιο χαλαρά. Easy game, easy game. Αν το έκανα εγώ θα έχανα. Πάμε εδώ, παιδιά. Α, εντάξει, εκεί καλύτερα, ναι. Αν το έκανε ο Τιμών, θα έχανα ο Τιμών. Και πόσο κομμάτι το έκανα. Πόσο καλός είμαι. Πόσο καλός. Σαν καινούριο! Άντε, γεια! Άλλο να μου σου χώσω στο κεφάλι. Θα το χώσω στο κεφάλι τώρα, πες μου. Για ποιο λόγο? Το έχω σωστά, αφού έχασε. Αυτός έχασε. Έλα. Δεν το κάνετε αυτό σε μένα. Καλά. Ναι, πέτρα. Όχι, σε παρακαλώ! Όχι, θα μπορέσει! Αμήνα. Νουμπά, τι παίζεις τσάπα Warzone, τι στόχο δεν έχεις, νουμπά! Θα ανοίξουμε τα φώτα, θα κάνουμε μια να περάσουμε τέλεια. Μπράβο σας, κοίτα! Wow, δώσε! Καλησπέρα Τζιλάρμι, Στας GL εδώ πέρα και Dimon Danger εδώ πέρα και είμαστε στο άλλο GL Show. Σήμερα, παιδιά, όπως είχα πει, έχουμε σκουριάσει, παιδιά, έχουμε κάνει πολύ καιρό γυμναστική. Έχει σκουριάσει αυτός. Εγώ σπίτι κάθε μέρα. Και είπαμε να μπούμε κρυφά σε γυμναστήριο. Παιδιά, σε 10 λεπτά, 15, ναι, τι ώρα είναι. Δεν έχω ρολόι. Είναι Σε 10 λεπτά, παιδιά, κλείνει το γυμναστήριο. Πάμε μέσα τώρα σαν τελευταίοι πελάτες. Είναι άδειο το γυμναστήριο, επειδή κλείνει. Πάμε στις τελευταίοι πελάτες, κάνουμε και καλά λόγια γυμναστική και θα κρυφτούμε μέσα. Ναι. Θα κρυφτούμε, θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Μόλις φύγει, παιδιά, ανοίγουμε τα φώτα όλα. Θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Και αργότερα θα έρθει και ο ραφάριο, παιδιά. Θα πάρουμε τα κλειδιά, θα το ανοίξουμε την πόρτα και θα περάσουμε τέλεια. Αυτό πείτε, κάντε γραφή οπωσδήποτε. Καμπανάκι. Να ξέρετε, είμαστε στο γυμναστήριο Μοβακίδη Sport Gym Center, το οποίο βρίσκεται στο Μενίδη. Αφήνω εδώ πέρα τη διεύθυνση, παιδιά. Όποιος θέλει θα μας βρει εδώ πέρα. Πολλές φορές κάνουμε γυμναστική. Και πάμε Τίμο σιγά σιγά. Πάμε, παιδιά, πάμε. Μην δείτε τη κάμερα πολύ. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε, παιδιά? Μια χαρά.
Όλα καλά. Μια χαρά. Εδώ γυμναστικούλα λίγο. Εμείς πάμε να κάνουμε γυμναστική. Μη κουρε. Ωραίο. Απλώς να σας ενημερώσω σε 10 λεπτά και κλείνουμε. Ναι, εντάξει, προλάβουμε. Στα τσεκεμπάμε. 10 λεπτά. Προλαβαίνουμε άνετα εύκολα, Ναι. Ωραία, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Λοιπόν, παιδιά, όπως είδατε, το γυμναστήριο σε λίγο κλείνει. Δεν ξέρω τώρα τι φάση. Τώρα σίγουρα θα λέει ο κύριος. What the fuck, και τι ήρθανε. Ναι, τέτοια ώρα 10 λεπτά πριν ποιος έρχεται, παιδιά. Σας παρακαλώ. Όσοι πάτε γυμναστήριο γενικά, μην έρχεστε στο γυμναστήριο 10 λεπτά πριν κλείνει και μετά κάνετε το γυμναστήριο να κάθετε παραπάνω από ό,τι πρέπει. Γιατί και αυτοί οι άνθρωποι είναι, θέλουν και αυτοί να πάνε να γίνουν σπίτι τους στην ώρα τους. Όχι να κάθονται 5 ώρες για πάρτι σας. Επίσης, παιδιά, Κακώς που το κάνουμε αυτό εμείς, αλλά εμείς κάνουμε, αυτό το κάνουμε για ένα στόχο, παιδιά. Για να περάσουμε ωραία. εμείς πήραμε αυτά τα δύο. Αυτό είναι λίγο ρατσιστικό γιατί θα μας πει ο άλλος κάτι παράξενο. Αλλά αφού πήραμε αυτά, φαίνεται κάπως τι πάμε. Πήραμε αυτά, παιδιά, κρατήκαμε στο γυμναστήριο, αλλά δεν ξέρω τι θα μείνουμε κρυφά εδώ πέρα μέσα όλο το βράδυ. Οπότε τώρα, λοιπόν, θα κάνουμε τώρα λίγο γυμναστική, Ναι. όσο ο κύριος είναι κάτω. Ναι. Μετά θα κλείσει, θα μας πει να φύγουμε λογικά. Ναι. Και εμείς θα φεύγουμε κάτω και κρυβόμαστε, θα δούμε τη λύση. Ναι, Οκ? κάτι θα βρούμε. Τώρα ας κάνουμε λίγο γυμναστική να είναι ρεαλιστικό. Ναι. Παιδιά, κοιτάξτε το γυμναστήριο πόσο πανέμορφο είναι, παιδιά. Έχει εδώ πέρα τα πάντα. Παπ. Πόσες μπάρες έχει. Τα πάντα, παιδιά, τα πάντα. Βαράκια, ό,τι θέλετε. Παιδιά, πείτε μου, ποιος είναι πιο τουμπανιάρης, αυτός εδώ πέρα στην μπλούζα μου ή εγώ. Νομίζω εγώ, έστας. Εσύ. Βεβαίως είμαι εγώ. Κάτσε να δείξουμε το γυμναστήριο, παιδιά. Ναι. Εδώ πέρα, παιδιά, ασκήσεις στήθους, παιδιά. Εδώ πέρα, ο πανέμορφος Στάς. Ας είσαι τι σου, δηλαδή παίρνεις και σου στάς. Παιδιά, εδώ είναι τα πόδια, η πλάτη. Κάνεις εδώ πόδια, παιδιά, κοιτάξτε. Εκεί είπα. Εδώ και πρωτεϊνούλα μου, παιδιά, πάντα. Ο Ραφάριο, άμα δει ότι είναι πρωτεΐνη, θα με κράξει. Δημού, πόσα πιο πρωτεΐνη άμα δει ο Ραφάριο. Δικό σου πρόβλημα, Λουμπά. Είναι λίγο όλο του σκουλ, δεν καταλαβαίνει ότι είναι μια χαρά πράγματα αυτά. Αυτό θα σου πει όπως πάντα όλοι λένε, φάει σωστά και τέλος, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Τι είναι αυτό. Αλλά η πρωτεΐνη, παιδιά, δεν κάνει κακό, να ξέρετε. Πάμε έτσι, μετά πάμε έτσι, χωράει και χορούς. Βλέπετε, πάμε έτσι. Ζέσταμα είναι αυτό. Στέλνω, μία, βλέπεις, έτσι. Α, πολύ άσχο, παιδιά. Βάζω όσο φτιάχνουμε τα μαλλιά μας για να μην μας έχουνε. Πω, παιδιά, δούμε τα μαλλί, χιλιακείο, Ναι. Παιδιά, αυτό είναι. Μάγκες, αυτό είναι το σωστό ζέσταμα, παιδιά. Έτσι ζεσταίνε, κοίτα τι μόνο ζωήδρωσε. Παιδιά, ζέσταμα, όταν πήγαινα MMA, δεν κάνανε το ζέσταμα. Εγώ έκανα το ζέσταμα και θα σπάσω μετά. Μου λέγε ο Ρεσίδια εκεί πέρα, μου λέγε Τιμών, πας καλά. Πας έτσι. Αλλά μετά εγώ στην προπόνηση πέταγα. Μάλα, θεούλησε. Ξέρω. Πάμε τα ζέσταμα. Κοίτα. Πρώτα πάμε, παιδιά, να βάλετε τη φόβου σου. Εκεί, τέτοιο ζέσταμα. Θα κάνω ζέσταμα πρώτα. Θα φτιάξω τα χέρια με τα μπράτσα μου. Πρώτα κάνω ζέσταμα με λίγα κιλά, 5 κιλά. Ζέσταμα, πάμε έτσι, παπ, να ζεσταθούμε, παιδιά, 20 φορές. Φου μαλάκα, έχει καλό φωτισμό εδώ πέρα, κοίτα, τούμπα το αφήνουμε. Ναι. Ενώ δεν είμαι κανονικά, είμαι εξουκριασμένος όσο δεν πάει. Λάκα τα κάνω, αγάπη, τόσο είναι έτσι. Παπ, κύριος. Παπ. Τώρα, παιδιά, κάναμε ζέσταμα. Ξεκινάμε τώρα, κάνουμε κανονική γυμναστική. Όταν τελειώσουμε τις άλλες θα πάω σπίτι, ξέρεις τι θα κάνω. Τι θα κάνεις? Θα παίξω είτε Fortnite είτε Call of Duty το δικό σου, το σάπιο. Ξέρεις από πού? Ντουντου, περίμενε, στο μαγαζί εγώ παίζω. Από PC μου θα παίξω, έξυπνε, από το PC μου. Εσύ σου. Μα δεν τραβάει τα Χριστό. Έξυπνε, θα παίξω από το Boosteroid! Ουί, το ξέχασα αυτό, ναι, ρε. Ναι! φίλε. Το βίντεο αυτό, παιδιά, είναι χορηγούμενο από το Boosteroid, παιδιά, να ξέρετε. Σας έχω πει χίλιες φορές, το Boosteroid είναι μια cloud gaming πλατφόρμα για οποία. Όποιος ξέρει μπορεί να προσπεράσει. Ναι. Αλλά ακούστε, παιδιά, όσοι δεν ξέρετε. Όσοι ξέρετε, ακούστε, είναι πολύ χρήσιμο. Είναι μια cloud gaming πλατφόρμα η οποία συνδέει το δικό σας υπολογιστή με ένα άλλο υπολογιστή που είναι πολύ καλύτερος και παίζετε παιχνίδια από το δικό σας σε εκείνο το PC στη δικιά σας οθόνη. Είναι παράξενο, αλλά παιδιά, πιστέψτε με, δουλεύει. Μπορείτε να παίξετε Fortnite στο PC του 1990. Ναι. Και πού θα βρούμε το link, Δημό? Στην περιγραφή, παιδιά, κάνει 4 ευρώ το μήνα και έχει άπειρα παιχνίδια. Και free και αγορασμένα που έχει τα Δηλαδή, παιδιά. παιδιά, έχετε πρώτα τα PC και θέλετε να αγοράσετε καινούριο, μην πάρετε καινούριο PC. Boosteroid! 4 ευρώ το μήνα, 4 ευρώ το μήνα. Ναι. Worth every penny. Όπως είπαμε, κάντε στην περιγραφή, πηγαίνετε όσοι θέλετε, πάρτε και εμείς θα συνεχίσουμε στο βίντεο, παιδιά. Και όσοι παιδιά θέλετε να ρωτήσετε οτιδήποτε το Boosteroid, έχουν live chat εκεί πέρα. Στέλνετε μήνυμα, σας απαντάνε και κάνετε ό,τι γουστάρετε, εντάξει. Και πάμε πίσω στο βίντεο. Πάμε! Έκανα ζήσαμε, παιδιά. Τώρα είναι δεύτερο σετ. Λέω να μπω χαλαρά, 12,5 κιλά. Ναι. Αν και έχω κάνει πολύ καιρό, είμαι λίγο. Ωχ, παιδιά, έρχεται. Διάστε. Πίσω. Έτσι. Ένα λεπτάκι και κλείνουμε. Τώρα τελειώνω. Τελειώνω, ευχαριστώ. Ωραία.
Στάς, είναι πολύ extreme, ρε φίλε. Μήπως θα το παρτίσουμε, ρε φίλε, δεν ξέρω, ρε φίλε. Θα μας βρει. Ήσυχα. Μαζί, παιδιά. Τώρα σε λίγο θα αφήσουμε τα πράγματα. Πάμε να κρυφτούμε κάτω, παιδιά. Πάμε λίγο, λίγο. Τα μάθουμε όλα, λίγο σωστά. Τα μάζεψε, παιδιά, πάμε. Πάμε και να φύγουμε τώρα. Ναι. Πράγματα, το κάνεις κρυφτά. Κρυφτά εκεί. Έτσι, βάλα εκεί κάτω. Δεν πειράζει. Κρυφτά εκεί, ναι, μπράβο. Βάλε. Έτσι. Τι άλλο, θα κλείνει μια ώρα, θα κλείνει. Φόκους. Φεύγω. Καλή να σας. Καλή σας. Κάτσε. Πάω να πεις τίποτα. Βάλω εγώ μετά. Θα βάλεις εσύ λίγο πάνω. Πίσω ξανά. Πάμε τώρα να κρυφτούμε, παιδιά. Παιδιά, βάλε. Δώσου ένα, τώρα είναι πάνω. Όσο είναι πάνω, είναι τρελή ευκαιρία να κρυφτούμε, παιδιά. Θα κρυφτούμε, δεν ξέρω πού, στο λόγο μου δεν ξέρω. Θα κρυφτούμε όμως κάπου τώρα. Θα βγει, θα το βγάλουμε βίντεο ότι φεύγει και μετά θα περάσουμε τέλεια. Και γιατί κοιτάω, δεν έχω ρολόι. Ω Μίτσι. Και σε λίγο πρέπει να έρθει τέτοιο. Ο Ραφάριο, παιδιά. Και θα το ανοίξουμε την πόρτα. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω πού έχει τέτοιο. Τα φώτα, πώς λέτε, ρε. Τα κουμπιά, θα είναι κάπου εκεί στο reception, ρε. Θα τα βρούμε όμως. Πού άκουσες. Ρε, Στάς, φαντάσου να μας βρεις μια και να μας πάει φυλακή και να κάνουμε challenge φυλακή για 2 χρόνια φυλακή. Τι λες, ρε, μη λες τέτοια. Όχι, αλλά φαντάσου. Πρέπει να σκεφτούμε Πού μισό. να κρυφτώ. Από τι τρέχει από εδώ, όχι, δεν ξέρω. Από τι έχει κάτω. Έλα. Εδώ είναι το power plate, δεν ξέρω τι στο καλό είναι, παιδιά. Μάτι, στο λόγο μου δεν έχω ιδέα. Ακούσε εδώ, δεν πλένει. Ακούγεται. Δεν φαίνεται από λίγο. Έχεις σκοτώσει ακόμα πιο ψηλό σκατό. Πρέπει δεν ξέρω αν φαίνεται. Μας ακούγεται. Λοιπόν, θα κρυφτούμε εδώ, παιδιά. Μόλις θέσουν τα φώτα. Τα χώνουμε, δεν ξέρω τι λέω. Αλλά αν το πετύχουμε, είμαστε μπάκες. Ναι. Εσείς παιδιά όμως, εσείς βλέπετε εγγραφή οπωσδήποτε. Και επίσης, μην δοκιμάσετε να το κάνετε αυτό, παιδιά, στο δικό σας γυμναστήριο. Ούτε εδώ πέρα, παιδιά. Γενικά μην το κάνετε αυτό. Όχι, Και γενικά. μην μας καρφώνετε ότι το κάνουμε αυτό εμείς. Ναι. Ωραία, πόσο να περιμένουμε, ρε φίλε, εδώ και 5-6 λεπτά. Αφού έχει θα κλείσει 1 λεπτό. Το timing. Φίλε, έχει πάρα πολλά να δοκιμάσουμε. Α, ναι, αφού έχει γυμναστήριο. Κάτσε. Κάτσε, πού είναι. Είμαστε ηλίθιοι, πού πας. Αν πιέσουν εσένα θα τελειώσω κι εγώ. Κάτσε. Δεν το περίμενα αυτό. Κάτσε, περιμένε. Όχι, Ναι, να φύγει με το αυτοκίνητο, και μετά να γίνει το φως. Γιατί αν το δει τώρα το φως αν έχω μέσα, θα πει what the fuck. Ναι, περίμενε, καλύτερα να περιμένουμε. Αγχώνω πάρα πολύ στο λόγο μου, δεν έχω να το σχολήξω Αλλά εκεί. έχει πλάκα, είναι ωραίο μπλε χρώμα, what the fuck. Εμείς κάνουμε τη γυμναστική. Όχι, Όχι, εντάξει. φώτα, άνθρωποι είμαστε. Ωραία, περιμένουμε λίγο, περιμένουμε. Φεύγει, μπαίνει. Έφυγε. Έφυγε, τέλος. Έφυγε, πα. Ωραία, παιδιά, Το τέλεια. κάναμε ξανά, απίστευτο. Μείναμε μόνοι μας τώρα. Τώρα τι έχει μείνει, να ανοίξουμε τώρα τέτοιο, επειδή θα έρθει ο Ραφάριος σε λίγο. Να ανοίξουμε τα φώτα, να κάνουμε μια σκηνή, να περάσουμε τέλεια. Καταφέραμε πάλι, παιδιά, για πάρτι σας. Να είστε καλά όλοι που μας εμπιστεύεστε και βλέπετε το βίντεο μέχρι το τέλος. Σας αγαπάμε όλους. Ναι. Και σύντομα θα έχουμε και πάρα πολλά βίντεο που σας έχει κρυφά. Ό,τι θέλετε εσείς, απλά δώστε παραγγελία. Πού θέλετε και Τι θέλετε, και να το κάνουμε, εντάξει, παιδιά. Πάμε στο φώτα. Ανοίξω φώτα, ναι, πάμε. Γιατί μιλάω όλη τη σίγα, δεν μπορεί να. Φώναξε, ρε! Όχι, είμαστε μόνοι μας, παιδιά, λοιπόν. Ανοίγω τα φώτα. Τέλεια. περίμενε, Αλλά δεν είναι όλα νομίζω, έχει και άλλα φώτα. Δεν έμειναν όλα. Κάτσε, πάμε εκεί, Ντιμό, πάμε εκεί. Πάμε εκεί, ναι, Κάπου ναι. εκεί θα έχει. Μην πες, Ναι, εγώ θα πάρω. δεν άρχισα να κάνω αυτό, αλλά το κάνω. Είναι αυτό άσχημα, παιδιά. Για το κάνω αυτό, για να φαίνεται εσείς, να βλέπετε εσείς καλά. Για, κάνε, για. Ναι. Για. Let's go. Yeah, baby. Οκ, what the fuck. Νομίζω πρέπει να ανοίξουμε και αυτό το πράγμα στην πόρτα. Τώρα θα το Ραφάριο ότι το παιδί είναι ανοιχτό, παιδιά. Έλα, Ραφάριο, ακούς. Ναι.
Είμαστε στο γυμναστήριο, Ραφάριο, ξέρω είναι αργά, αλλά μπήκαμε στο γυμναστήριο κρυφά. Έλα εδώ πέρα. Σε πόση ώρα θα είσαι εδώ? Θα σε βάλουμε κρυφά μέσα. Τι κάνετε εκεί τώρα? Ρε σου λέω, έλα. Θα περάσουμε τέλεια. Θα έρθεις? Ναι, τώρα. Σε πόσα λεπτά? 15. Θα πάει, έλα γρήγορα, θα πάει. Τώρα παιδιά πάμε και πάνω, κάνουμε γυμναστική, κάνουμε εδώ πέρα από εδώ, κάνουμε τα πάντα, παιδιά, θα περάσουμε τέλεια, παιδιά, τέλεια. Οπωσδήποτε. Αγχώνουμε λίγο, αλλά δεν ξέρω τι λόγο αγχώνουμε, αυτό το καταφέραμε. Δεν ξέρω, ρε φίλε, ευτυχώς που είμαστε μάγκες. Είμαστε GL Army. Παιδιά, βλέπετε, έχει μικρύνει, αλλά τι να κάνουμε. Τώρα, θα σφίσει η κάμερα. Αλλά θα μεγαλώσει, παιδιά, θα μεγαλώσει όλο αυτό το σώμα. Θα γίνει θεϊκό όπως ήταν κάποτε. Οκ, μην λαπείτε όμως, καλύτερα. Γιατί είμαστε μόνοι μας. Είμαι Θεός. Πλάκα να πω. Παιδιά, ωραία, τέλεια. Μαλάκα, κοίτα εδώ, σας. Είναι πολύ, κάτσε. Πρόσεχε, θα πιαστείς. Να το ανεβάσω λίγο δύναμη. Αχ, να το, τώρα είναι βαρύ. Τέλεια. Μάλιστα. Παιδιά, εσείς κάνετε ποδήλατο, άμα σας αρέσει, παιδιά, γράψτε το στο σχολείο οπωσδήποτε. Εντάξει. Μας πιάσανε! Ραφάριο είναι! Ραφάριο, Λάνι! Έλα! Πρόσεχε, να πάρει μία νύχτα, πρόσεχε. Βοήθα, Ραφάριο! Έλα! Ήρθες τελικά. Ραφάριο, πάλι τι έχεις? Ήρθα για γυμναστήριο να κάνουμε τώρα προπόνηση. Σοβαρά προπόνηση, παιδιά. Μόνοι μας είμαστε, μόνοι μας. Μπράβο, παιδιά, καλά κάνετε. Για υγεία πρέπει να κάνετε ό,τι μπορείτε να κάνετε τώρα. Όταν είστε μικροί, πρέπει να κάνετε να πάρετε εμείς. Θα γίνει σαν μπαμπάς. Μάλιστα. Μα πάμε, Ραφάριο, να περάσουμε. Κάνουμε μια στοιχή, να σε μάθω λίγο. Να σε μάθω εγώ βασικά. Ναι, μα εσύ ρε βλάκα. Τι εδώ, πιο πολύ φόρμα εγώ τώρα. Καρότο, άστο, πάμε όνο. Ωραίο γυμναστήριο, ωραίο Ραφάριο. Πολύ ωραίο. Κοίτα πόσα μηχανήματα έχει. Φοβερό. Πάμε παιδιά, κάνουμε τώρα γυμναστική. Θα κάνουμε κάποιες πλάκες στο Ραφάριο. Θα γελάσουμε πάρα πολύ, παιδιά. Τι δεν άκουσα? Τίποτα. Κάνουμε γυμναστική challenge. Ποιος είναι καλύτερος, εγώ ή εσύ? Εντάξει. Μικρός είσαι ακόμα. Εγώ μικρός. Πάμε πάνω. Κοίτα τι φωτογραφίες ωραίες. Μάλιστα. Λοιπόν, πίσω τα φώτα. Κάπου εδώ θα είμαστε. Κάπου εδώ, εμείς πριν. Είχα δει αυτό. Όταν είχαμε κάνει ζέσταμα, ελέγχαμε λίγο το χώρο. Ωραία. Κάτσε. Πάτα. Σαλόνι. Γεια, έλα. Εδώ τι γίνεται, τάζεις. Ναι. Εντάξει, ξέρω είναι αργά, είναι 10 και μισή ώρα περίπου. Λογικό να κοιτάζεις, που μας πίνεις, αλλά ήρθαμε για γυμναστική, Ραφάριο. Εσείς τι έρχεται εδώ, να πίνετε εντός μου? Όχι, εμείς θα αγοράσουμε την κάμερα, εντάξει, ναι. Να σου δείξω το ζέσταμά μου, σας κρατάει η κάμερα, θέλει να το δείξει Ραφάριο, να κάνει το reaction, κοίτα, να δεις. Δες το ζέσταμα που κάνει τιμών. Ζέσταμα, αυτό κάνουν μόνο οι επαγγελματίες, MMA fight, αυτό προσώ εγώ. Κοίτα, κάνε πίσω, μη σε χτυπήσω τώρα. Πίσω στο χώρο, κοίτα. Λοιπόν, παιδιά, να μάθετε εσείς, όταν πάει γυμναστήριο, κάνετε αυτό το ζέσταμα, εντάξει. Έτοιμος να πάω να δεις. Έτοιμος, πάμε! Μόνο του κάνω ζέσταμα, κοίτα. Τιμόν Danger, παιδιά. Είδες αυτό? Τιμόν Danger. Κάνει εγγραφή οπωσδήποτε για τον Τιμόν, για τον Danger μας. Ωραία, πάμε καμιωστική. Πάμε. Τι κάνουμε, μπράτσα, στήλος, τι θες να κάνεις? Πλάτη. Τα πάντα. Πες μου τι αρχίζεις να σήξεις από γυμναστηριά. Λοιπόν, εγώ θα κάνω μπράτσα, παιδιά, επειδή έχω έχω σκουλιάσει. Έχω μπράτσα. Εδώ. Εσύ κάνεις στήθος? Ναι. Ωραία, εσύ αυτό τι κάνεις? Εγώ όλα τα κάνω σήμερα. Όλα, ναι. τόσο extreme. Τόσο extreme. Ρε πες μου, ποιος είναι πιο όμορφος, πιο δυνατός. Ραφάριο, πας καλά. What the fuck? That's weird, dude. Ναι. Κεφάλι, δεν καταλαβαίνω. Το σκεφάλι τι είναι? Ραφάριο, ποιος είναι πιο δυνατός, αυτός ή εγώ? Εσύ βέβαια. Danger. Εσύ ο γιος μου, βέβαια εσύ δυνατός. Μάτια παρά. Κοιτάξτε παιδιά, τώρα
Δεν έχω κάνει έγραφη στο Jill Army, παιδιά, στο Jill Show. Δεν έκανε εγγραφή. Αλλά μόλις κάνω εγγραφή. Αυτό παιδιά κάνει εγγραφή οπωσδήποτε. Εδώ Λαφάριο, είσαι έτοιμος? Ακόμα! Τουλάχιστον μία φορά! Έβαλε μία ρεφαριά! Ρεφαρίο! Αυτό 5 κιλά δεν λέει. Τι? 5 κιλά είναι αυτό, δεν είναι. Γάμο! Κουράστηκα. Δοκίμασε εσύ. Δοκίμασε. Λαφάριο, τι είπα αυτός? Λουτάρι μου. Έτσι είναι, έτσι. Όχι, δεν είναι καλά. Φοβήθηκα. Έτσι, σιγά σιγά θα μάθουμε όλο, παιδιά. Σιγά σιγά θα έρθουμε εδώ και να κανονίσουμε η προπόνηση μας. Κάθε μέρα, 3 φορές την εβδομάδα, πρωί και βράδυ, νύχτα και δεν είναι νύχτα, θα έρθουμε εδώ και να κάνουμε μπράτσες και να κάνουμε δυνατά να στηρίζουμε Ελλάδα. Ναι. Μάλιστα. Jill Army! Jill Army, ναι. Μαζί. Λοιπόν, Πάντα μαζί. τώρα να κάνουμε κάποιο challenge και κάνα διαγωνισμός. Πάμε εγώ και versus Τιμό, ποιος είναι πιο δυνατός? Ποιος? Εγώ και Τιμό. Ποιο πράγμα κάνουμε, ποιο πράγμα. Κάνουμε μπράτσα, θέλεις, τι θες να κάνουμε? Squats. Ροδέλα, κυλιακούς. Όχι, όχι. Φοβάται. Όχι, μια ροδέλα, θα κλαίω δεν μπορώ. Φοβάσαι αυτό. Ναι, φοβάμαι. Έλα, φοβάμαι. Θα πεις εσύ σήμερα φοβάμαι. Ναι, θα πεις εσύ σήμερα φοβάμαι. Είσαι τρελός. Θα κάνουμε ροδέλα και push-ups και καγιαλό. Ό,τι γουστάρει. Μπορεί να είμαι σκουρεσμένος. Έχω να κάνω γυμναστική 6 μήνες και σκάεις κάθε μέρα. Αλλά είμαι μεγαλύτερος αδερφός. Κάθε μέρα στο σπίτι. Δεν έχει σημασία. Πάντως δεν είσαι σκουρεσμένος. Και έχουμε μεγαλύτερος αδερφός, κατάλαβες. Οπότε θα σε σκίσω. Ωραία. Κατάλαβες. Πάμε. Κατάλαβες. Παιδιά, βλέπεις αυτό, τώρα θα δεις. Τώρα κάτι θα γίνει σίγουρα, παιδιά. Πάμε, Στάση. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, θα χρειάζεται να κάνεις 5 μπροστά πίσω με ροδέλα κανονικά. Ναι. Και όσο πιο γρήγορα το κάνεις, τόσο πιο μάγκας είσαι. 5 αυτό, 10 push-ups και 10 squats. Ναι, αλλά Όποιος κάνει πιο γρήγορο αυτό, κερδίζει. όλα είναι σε μια άσκηση. Όλα είναι μια σκηνή, ναι. Σωστά push-ups, σωστά squats. Ναι, παιδιά. Λοιπόν, πρώτα αρχίζει με αυτό, Τώρα αρχίζει ο Στάς, ο σκουρασμένος που έχει κάνει γυμναστική 6 μήνες, αλλά είναι Στάς και είναι μπαμπάς. Και μετά είναι ο Ντιμόν. Έτσι, μπράβο. Ο οποίος κάνει κάθε μέρα γυμναστική, αλλά είναι μικρός. Εντάξει, ναι. Εντάξει. Και μετά να δεις πώς θα κάνω εγώ. Οκ. 1, 2, 3. Κατάλαβα. Να ξέρετε ότι αυτό είναι η πιο δύσκολη άσκηση ever. Για κυλιακούς. Πιο δύσκολη άσκηση. Για κυλιακούς, ναι. Όποιος ξέρει αυτή την άσκηση είναι μάγκας. Όσοι δεν ξέρετε, δοκιμάστε την παιδιά, αλλά θα μετανιώσετε πάρα πολύ. Είναι Θα πολύ φωνάτε πάρα πολύ. Αλλά σιγά σιγά ξεκινήστε, παιδιά. Σε παρακαλώ, γιατί πολύ δύσκολα. Πάμε. 1, 2, 3. Ρας. 1. 3. 10 squats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Κάτσε, όχι, ναι, κάτσε, 10, τώρα, αρχίζουμε. Αφάνε. Αυτό είναι εξτρά. Ο Στάς κάνει και εξτρά, παιδιά. Μπράβο Στάς, κοίτα. Δώσε πάνω. Δώσε πάνω, μπράβο. Yep. 45 δευτερόλεπτα, παιδιά. 45 δευτερόλεπτα. Μα θα μπορείς εσύ. Θα κάνω κι εγώ όλα. 10, 5 αυτό, 10 push-ups, 10 squats και 10 αυτό. Easy.
45 δευτερόλεπτα. 45 παιδιά, 45. 45, ναι. Και είμαι και κουρασμένος. Δηλαδή είμαι άχρηστος, δεν έχω κάνει τίποτα εδώ και 6 μήνες. Κράτα. Παναγγελία. Λοιπόν, θα μου πεις. Έτοιμος, Δημό. Έτοιμος. Εντάξει, στάσα, αλλά Εδώ 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 3, ναι. 4, 4, ναι, 4. 5. Οκ. Πάμε push-ups. Раз, два, 3, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε γρήγορος, τι φάση. 1, 2, 3, 4, λοιπόν τρέξε! 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Σκάμ, Ναι, τι έκανα που πήρες. Όχι, δεν έχει σημασία. Δεν είχε πει ποια βαράκια πάρουμε. Δεν είπε ποια βαράκια πάρουμε. Αυτό σωστός είναι. Κέρδιζε Δημόν, κέρδιζε Δημόν. Όχι, δεν πήρε τα μισό κιλά. Δεν πειράζει. Δεν είχε ποια πάρουμε. Δεν είχαμε τι ποια πάρουμε. Σκάμε. Τι σκάμερ. Παιδιά, Σκάσαμε. δεν κέρδισε εγώ επειδή Και έξυπνος. δεν κέρδισε επειδή είμαι πιο δυνατός, επειδή είμαι πιο έξυπνος. Ναι, Ραφάριο. Ναι, αφού γιος μου, έξυπνος. Easy, Ραφάριο, θα κάνεις και εσύ κανένα challenge. Θα δεις, ό,τι θες. Με το ένα χέρι. Κοίταξε, δεν θέλω να... Πόσο? Ένα χέρι μου μόνο, σε προκαλώ. μόνο. Σε προκαλώ. Εγώ ξεκινάω. Πάμε. Давай. Έλα, Ραφάριο, έλα. Με ένα χέρι. Με ένα χέρι. Είδα Πάριο, yes το. Μπόμπα, κοίτα. Στάσου. What the actual. Yeah, ένα Πάριο, ένα λεφτή. Αριστερό χέρι, μπαμ. Πού σας έχει μοιράσει. Κατάλαβες. Μην μπλέξεις το τσιλάνι ποτέ από εδώ, να ξέρεις. Μαλάκα, κάτσε, έχω μείνει τώρα. Άφωνος, ναι, κι εγώ. Έχω μείνει, δεν μπορώ. Μπορείς να κάνεις. Εγώ δεν μπορώ με τα δύο χέρια. Θα κοιμάξω. Πάνω. Όχι, αλλιώς, εδώ, να φαίνεται πρόσωπο. Πάμε. Πόσο πολύ είναι. Άστα. Δεν μπορώ, περνάω. Δεν μπορώ. Έχω κουραστεί ήδη. Πω πω, να χάσεις την πάνω, Αν σας αρέσει αυτό που έκανα μόλις τώρα, παιδιά, στα δικά μου ηλικία, σε παρακαλώ, κάνει εγγραφή και βάλε like. Και αφήστε το comment σας. Να σας μαλίσω και να βάλω καρδούλα. Yep. Ωραία. Κύριε Τιμό, πώς είσαι, καλά? Καλά. Έτσι. Παιδιά, έτσι πρέπει να πεις. Να έχουμε ισορροπία, να μην πέσουμε. Γεια σου, Ραφάριο. Τι κάνετε, όλα καλά? Μια χαρά. Εδώ. Τι κάνετε εδώ? TikTok, Instagram, Κλασικά είναι, τι άλλο. κλασικά, ναι. Όχι, εντάξει, μπορείτε να μου δώσετε δύο τράκες σας. Να δώσουμε χειρία. Βάλει χέρι έτσι. Όχι, Έτσι. άλλο χέρι, και εσύ. Ναι, γιατί. Και. Κλείστε μάτια, έχω κάτι surprise για σας. Ωραία, εντάξει. Αλλά δώσ' το δώρο. Δώσ' το δώρο, Δώσ' το δώρο τώρα. Πείτε μου είναι. Το δώρο. Όπα. Όπα, δώσ' το τώρα. Κάτσε, τι κάνεις. Για να δούμε. Τι βραχίλιο μας έδωσες. It's a prank, bro, έλα βγάζω. Όχι prank. Σας πρόσεχε, ρε φίλε, πώς τραβάς Πού έτσι. άνοιγε. Ω, μαλά, φέρει κλειδί, ρε. Δεν έχω. Δεν θα σας δώσω κλειδί. Γιατί έχω κάτι challenge για σας. Challenge, πώς λέγεται. Να ξέρετε ποιος θα κερδίζει. Πρέπει να ξέρω πώς ξέρετε έναν τον άλλον. Όχι ξέρετε, Ναι, και? πώς αντέχετε έναν τον Ναι, πώς άλλον. έχουμε ένα. Ναι. Ποιος θα κερδίζει να πάρει πάρα πολύ ωραίο δώρο. Τι? Ένα πάρα πολύ καλό οθόνη, Καλή οθόνη. Καλή οθόνη, ναι. Τι οθόνη. Τι οθόνη. Αυτή η οθόνη για μας είναι. Ναι. Για να δούμε. Έλα εδώ, σήκω πάνω. Α, το χέρι πονάει. Κοίτα! Wow! Αυτή η οθόνη από την M-Systems. Πες μου ότι είναι για μας. Αυτή είναι η καλύτερη οθόνη σας. Είναι 140 Hz. Είναι τούμπανο ρε φίλε. Από την M-Systems είναι ρε. Από το site θυμάσαι που σου λέγα ότι είναι πράγμα οθόνη. Και πού μπορώ. Και μετά να ανοίξουμε αυτό. Ναι, θα το ανοίξουμε μετά. Να δούμε.
Ναι, και πού μπορώ να βρω το site τους, ρε φίλε. Στην περιγραφή, ρε φίλε. Τώρα βίντεο. Εδώ κάτω, τραβάω βίντεο, εδώ περιγραφή. Ωραία, από κάτω στην περιγραφή. Ω, αυτή είναι τούμπανο, ρε φίλε. Παιδιά, πηγαίνετε όσοι δεν πάρετε οθόνες στα site τους εκεί πέρα. Έχει και Instagram εκεί πέρα, νομίζω, Ναι, νομίζω έχουν σελίδες Facebook και έχουν. Μπορεί να στείλετε και καπάκι μήνυμα να σας Ναι. στείλει καπάκι και θα βοηθήσουν και από εκεί πέρα μας θέλετε. Ναι. Ωραία. Και τι πρέπει να κάνουμε για να το κερδίσουμε αυτό. Ναι, εμείς τι πρέπει να κάνουμε. Να ζήσετε μαζί με αυτό το πράγμα. Πόσες ώρες, μία ώρα, 2. 24 ώρες. 24 Πώς θα κοιμηθούμε, αγκαλίτσα. Αγκαλίτσα να είναι, να πάτε τουαλέτα, να κάνετε μπάνιο, όλα να κάνετε. Τι τουαλέτα! Αν θέλεις να κερδίσεις αυτό το αφώνι, πρέπει να κάνετε αυτό. Κάποιος από εσάς θα κερδίσει. Τι θα κερδίσει. Και πώς θα φάω, εγώ με το δεξιχέρι τρώω, δεν μπορώ. Ας έχεις το αριστερό τυχερέ, ρε. Εγώ πώς θα φάω. Ναι, εντάξει, ούτως ή άλλως. Τι πάμε τουαλέτα. Πες να πάρεις να κάνεις συμπάνιο. Εγώ τι θα κάνω, θα μπούμε να ζήσουμε μέσα. Ωραία, θέλω να πάω για Να τουαλέτα. πάρεις. Πού πάει το. Θέλω τουαλέτα, θέλω τουαλέτα. Δεν μπορώ. Αου! Μόνο, Πού πάμε. τουαλέτα. Μαζί. Ναι. Δεν πάω εγώ μέσα στο τουαλέτα. Ναι, φτάνω, έλα πιο μέσα, έλα πιο μέσα. Έλα, έτσι. Α, το χέρι. Ωραία, κρατήσου. Κρατία μου, τι κάνει ρε θεία αυτός ο άνθρωπος εκεί πέρα μέσα. Τσίγα. Τι κάνει αυτός. Στάς. Oh my god, you. Θεέ μου. Πλύνει και δεν στάς. Είναι πολύ καλά στο λόγο μου. Θεέ μου, you. Έλα, πλύνει το άλλο χέρι, πλύνει το άλλο χέρι. Τώρα δεν ακούμπησε τίποτα. Αχ, ναι, δεν ακούμπησε τίποτα αυτό το άλλο χέρι, τι λέω. Τι έγινε αυτή. Ωραίο. Ξεδάφωσα έστω. Επίσης δεν με θέλεις μετά. Ήμασταν τώρα 20 λεπτά ρε φίλε. Τώρα σου βρήκε όταν βάλαμε χιλιοπαίδες που στο γι' αυτό. Τώρα, γιατί μετά θα είναι πιο δύσκολα πράγματα. Θεέ μου, ιού. Τι κάνουμε άλλο Ροφάριο. Έλα εδώ. Σταμάτα, σταμάτα. Μάγκας να με ζήσεις τώρα. Να ξέρεις και λέω. Πώς έχει μην κάνεις απότομες κινήσεις. Εσύ μου κάνες. Λοιπόν, πάμε τώρα στο supermarket μάρκετ. Θα γίνουμε ρεζίλοι. Θα πάρουμε λογικά GoPro μαζί μας. Κάτσε στο αμάξι μας να πούμε μαζί ρε. Όχι ρε φίλε. Καβάμε το GoPro. Μισό, εγώ θα βάζω ένα χέρι πίσω το διγάς και εγώ θα είμαι έτσι, θα βγάλω έτσι βίντεο. Ναι. Θεέ μου. Πάμε να πάρουμε στο μάρκετ εμείς τώρα. Εσύ κάτσε σπίτι, άλλαξε. Θα βγάλω βίντεο για να έχεις proof ότι είμαστε. Γιατί να πάμε μαζί στο σούπερ μάρκετ. Πάμε. Πάμε μαζί, εντάξει. Γιατί πάμε. Σταμάτα! Τι κάνει να πάρει! Τελειώνε, πονάει. Πρόσεχε, πονάει. Ωπ. Να σπάσει το χέρι, περίμενε. Ωραία, φύγαμε ένα. Κάτσε, παπούτσι πώς θα φορέσουμε. Πού να ξέρω. Τα πούτσες εδώ ναι. Τα δικά μου κύριε. Τι κάνεις! Αληθινά Vans, παιδιά, αληθινά Vans είναι τα Old School Pro. Μην μου λέτε είναι ψεύτο Vans επειδή έχουν μια γραμμή παραπάνω, γιατί είναι Old School Pro Edition. Οκ, δεν ξέρω από αυτά. Ναι, αλλά όσοι ξέρουν, ξέρουν. Λέει το αμάξι που έχω. Πάμε. Έλα, παιδιά, τα λέμε μόλις μπούμε στο αυτοκίνητο. Άλλαξε λίγο κάμερα για την GoPro. Μην να πει κάποιος. Πάμε. Εντάξει, εδώ ρε. Αμάξι μπαίνουμε τώρα. Εγώ κάθομαι μπροστά δηλαδή, Εννοείται μπροστά. Μισό, πώς θα κάτσουμε, περίμενε. Πώς θα πάμε μαζί μέσα. Κάθεσαι από εδώ Δικό από σου εδώ, πρόβλημα. θα είσαι από εδώ από εδώ. Πώς. Έτσι από πάνω. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται αυτό. Πώς μπαίνουμε μέσα. Δεν ξέρω, δικό σου Να πρόβλημα. κάτσουμε στο οδηγεί σε ραφάρι ή όχι. Όχι, έτσι δεν έχει πλάκα. Μισό, κάτσε εσύ, θα κάτσω εγώ πρώτα να περάσουμε Έχεις απέναντι. αεροφάριο. Εγώ περνάω απέναντι, Περνάμε μόνο και ακουμπήσει τα βρώνω σου παπούτσα. Το αμάξι μου το τιμόνι έχεις βάψει. Έλα, μπες μέσα. Το τιμόνι είναι τόσο πίσω, δεν μπορώ να. Άμα το ζουν οι αστυνόμοι μετά τους πούμε. Φύγαμε φυλακή. Ότι έχουμε challenge. Ξέρω εγώ, challenge να πούμε. Για σένα μην αυτά, παιδιά. Όλα μπήκαμε εύκολα. Μπήκαμε εύκολα. Πώς θα βγούμε, ξανά έτσι θα βγούμε. Εδώ είμαι. Περίμενε να κάτσω κι εγώ. Δημόν, το χέρι σου είναι δίπλα σε μένα πάντα. Ναι. Είμαι ο οδηγός, προηγούμε. Κάτσε, θα πάρω στο ζώνη. Αου! Ζώνη να πω. Με ένα χέρι. Τώρα εσύ, ζώνη, Έχω, έβαλε, εγώ είμαι μάγκας. Δεν θέλω να στα δύο χέρια. Μπορεί, λοιπόν. Πολύ ζεστή. Ναι, έλα, άνοιξε το κλειδί σου. Τέλεια, challenge, παιδιά. Και εσείς δεν ξεχάσετε, κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και αφήστε τα comments σας, εντάξει. Πάμε. Πάμε, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, ρε, κοίτα εδώ. Θέλω να κάνω έτσι, όχι, θα το έχω έτσι, στο αέρα.
Βάλτε τα πάνω, κοίτα το χέρι σου, έτσι πάμε. Έτσι. Τι λέει, βγάλε τι λέει. Νοχό μου. Είναι πολύ πράσινο αυτό. Έλα. Πες μου, μετά πώς θα βγούμε από το αυτοκίνητο, ξανά έτσι. Ναι. Φτάσω και εσύ. Δεν είναι έτσι, παιδιά, 24 ώρες. Ποιος πρώτος να πει δεν μπορώ να αντέχω, χάνει. Και άλλος κερδίζει εννοείται. Έτσι έχουμε εδώ πάρκι μήπως. Έχουμε εδώ τέλεια. Ναι, είδα στα παρκάρανα. Και πόσο κόσμο έχει. Όχι ρε, και πόσο κόσμο έχει. Γιόλο, πάμε. Έτσι, την οθόνη, για την οθόνη κάνω εγώ τα πάντα. Τα βλέπω. Περίμενε ρε φίλε, εγώ πρέπει να... Ποιος θα βγει πρώτος? Εγώ βγαίνω και θα βγεις από εδώ. Όχι ρε, μισό, δεν πήρε τα γραφαρία μας βγάλει βίντεο. Αυκρόη, άνοιξε λίγο να βλέπω, ναι. Α, ωραία. Ω παιδιά, πολύ cringe. Θα σου πει μας φωτιά. Από εδώ. Οπα. Δεν μας είναι κόσμος. Πάμε ρε φίλε, πού και μας είμαστε? Ω, ωραίο φρίξες. Δεν πάμε έτσι. Α, πιο κοντά, πιο κοντά, πιο κοντά. Παιδιά, ξέρετε, έχει πάρα πολύ κόσμο. Πάμε. Έλα, δεν πάμε, μόνο. Sneakers. Άου, μην τραβάς. Κοιτάξτε εδώ. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω sneakers, φίλε, εγώ αρκετά sneakers. Παιδιά, εσάς ποια γλυκά σας αρέσουν πιο πολύ από αυτά εδώ που βλέπετε όλα? Γράψτε σχόλια κάτω, σας Να πω παρακαλώ. εγώ δύο που μου αρέσουν. Παίζει δύο που σας αρέσουν. Sneakers, πολύ ωραίο, όχι sponsor by the way. Και το bueno αυτό εδώ πέρα, το άσπρο με το μαύρο. Τέλεια, πολύ ωραίο. Μένα το κλασικό μπορεί να μου αρέσει, το κλασικό όμως. Στείλ και εγώ πάρω κλασικό ρε φίλε. Αυτό δεν είναι κλασικό, αυτό είναι σάπιο ρε φίλε, αυτό είναι το καλύτερο. Κλασικό είναι άσπρο όμως. Αυτό είναι καλύτερο, μισό. Τέλος. Πάμε άλλα. Πάμε. Κάνε το πρώτο. Δεν ξέρω, τι θες, στο λόγο μου, πρέπει να δηλώσεις αυτό. Πάρουμε κορώνα. Στάσε. Και εσύ. Όχι, τι έκανα. Πες και, έξω κύριε. Κοίτα. Τώρα το αυτό. Sorry. Από πρώτη ώρα. Δηλαδή πρώτη ώρα φαντάσου Από λίγο πρώτη, θα γίνει. από πρώτη ώρα έχει ζημιά το τιμόν. Να δούμε τι θα γίνει μετά. Έλα πατάκια. Πάρουμε και πατάκια. Δεν ήρθαμε τζάμπα. Πατάκια. Όταν λες πατάκια, μιλάμε business εμείς. Λοιπόν, δεν έχω παρές. Εσύ τι έχεις στο μυαλό σου? Ξέρω, το αγαπένα μου, ξέρω. Δεν το συζητώ καν. Περίμενε, δείξτε. Αγαπημένο. Αγαπένα μου, παιδιά, με διαφορά, είναι τα αγαπημένα μου. Στο λόγο μου. Πού ρε Ντίμα, τι κάνεις, Έτσι, δεν τρώω εγώ τα αυτά. Καυτερά, έτσι, με danger. Θα φάρει αυτά, ναι. Και ωραία. Και άντρας, δεν είσαι με αυτά. Δείξε. Θα σε σήκια, εγώ παίρνω αυτά. Παιδιά, ποιος είναι καλύτερος, εγώ ή ο Ντίμον? Εγώ έχω τα καυτερά. Εγώ είμαι καλύτερος. Ναι. Λοιπόν, να πιούμε ένα. Δεν έχει ψυγείο εδώ πέρα, ψυγείο. Έλα, παιδιά, ένα λεπτάκι κάνετε έτσι. Δύο, να τραβήξω ένα για thumbnail. Thumbnail. Βγήκε το thumbnail. Παιδιά, έτσι βγάζω ένα thumbnail. Αληθινά, μέσα στο βίντεο είναι. Ναι. Μισό. Βρήκα, κοιτάξτε. Ναι. Κόλλα. Τα fuck, Ντίμον. Άστο κάτω ρε. Μην είσαι προδότης ρε. Είτε Βίκος είτε κοκακόλα. Όπα. Ποιο κόλλα παιδί που είχα πει, θυμάστε. Να Ντίμον για σένα δωράκι από μένα. Δεν θα πάρεις όντως. Δεν πάρουμε. Δεν έχει μεγάλη. Να. Όπα. Καλά, αυτές έχουν πέσει κάτω ρε. Έχουν γίνει και τα λακκούβες έχουνε. Ναι, αυτό δεν είναι καλό. Έλα, πάρω αυτήν. Πάμε. Παιδιά, πιο μεγάλη κοκακόλα, να ξέρετε. Εγώ δεν θέλω κοκακόλα. Θα τη κάνω giveaway, παιδιά, giveaway. Πλάκα μου, θα κάνω giveaway. Περνάμε τέλεια, Ρε ψάχνω να πάρω, ξέρω να πάρω. Μην τραβάς. Παιδιά, εγώ χειμώ παιδιά, είμαι boss. Σώνα, εδώ αν έχεις εδώ πέρα. Αν βάλεις θες κάτι. Εγώ όχι, δεν θα βγω. Τι καλός. Τι άλλο πάμε. Δεν ξέρω γιατί. Θα δοκιμάσω τη γεύση, να δω. Βάζει είναι διαφορετική. Νομίζω αυτά είναι, πάμε να πληρώσουμε. Πάμε τρώσω. Πάμε να πληρώσουμε παιδιά. Ωραία, Ζήλη. Βοηθήσεις Αρφάριο, δεν θα βοηθήσεις. Τι να βοηθήσω. Όχι, να φάρει Να βγάζω λεφτά. Να πληρώσω εγώ να βοηθήσω. Πας καλά.
Παιδιά, αλλά για την οθόνη από τη My Systems τα κάνουμε όλα. Αξίζει. M-Systems. M-Systems. Τι είναι αυτό M-Systems, δεν κατάλαβα. Είναι μια εταιρεία η οποία πουλάει υπολογιστές, σου κάνει pre-build, οθόνες, έχει τα πάντα γενικά περίπου, έχει πάρα πολλά πράγματα. Έχει κάτω στην περιγραφή το Instagram, στο Facebook του, στο site τους. Όποιος θέλει παίρνει ένα τηλέφωνο, στέλνει ένα μήνυμα και τους λέει ό,τι γουστάρει. Ναι, τόσο. Αξίζει πάρα πολύ, παιδιά. Πάμε. Μη με σπρώχνεις! Μειώνες! Παιδιά, αλήθεια, τρέπομαι λίγο. Πολύ τρεπούμε. Παιδιά, Κάτσε να. μην το δοκιμάσετε το σπίτι σας. Όλα μαζί. Ναι, ναι. Μισό να δω να τα πω ακριβώς. Εννοείται κάποιος να πει ότι είναι fake και τέτοια αλλά όλα αληθινά είναι. Στα αλήθεια ντρέπω. Σίγουρα να φύγουμε από το πράγμα και δεν μπορώ να τσάρω. Ποιος κοιτάνε. Ποιος. Εκεί πέρα, πέρα. Εντάξει, δεν πειράζει αφού εσείς blogger. Θα κάνουμε ρεφίλα. Για σας το παιδιά, δεν το για μας, μην νομίζετε. Και για σας, αλλά και για την οθόνη, αλήθεια είναι. Μπες, έλα. Τώρα να κάνει ο Σάς το παρακολουθεί, παιδιά, κοιτάξτε. Έλα. Κλειδιά. Κοιτάξτε. Έτσι! Έλα. Ωραία, Θεέ μου, παιδιά, κοιτάξτε. Λουμπάκι σας, λουμπάκι. Πιο γρήγορος από σένα, Δημήτρη μου, πιο γρήγορος. Περιμένετε παιδιά, να κάτσω και εγώ. Εδώ είμαι ο Ραφάλαιο, πάμε. Να, εδώ πέρα η σακούλα. Έχουμε Σακούλα εδώ εδώ. πέρα πάρα πολλά πράγματα. Όχι. Εδώ και όλα μέσα είναι. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα, πού πάμε? Πάμε σπίτι Πάμε σπίτι μετά να δούμε. Ναι. και θα παίξεις. Fortnite. Ναι, αλλά πώς θα παίξεις? Εγώ θέλω να κάνω μοντάζ. Θα κάνεις μαζί μου. Θα κάνω μοντάζ εγώ ρε πλάκα, τι Δεν θα με παίξω νοιάζει, εγώ πρέπει να εγώ δεν είμαι pro player, εγώ κάνω εξάσκηση. Κάθε μέρα προπόνηση. Εντάξει, θα κάτσω λίγο μαζί σου. Γεια, θέλω να κάνουμε κι άλλο ένα, είτε part 2, είτε να κάνουμε κάτι παρόμοιο βίντεο που να είμαστε με το Στάση συγχειροπαίδος δεμένοι έτσι μαζί. Για 20 ώρες θέλω να κάνω κάτι τέτοιο. Πιστεύω πως θα είναι λίγο cool, είναι cringe, είναι ωραίο, είναι αστείο. 24 ώρες στις διακοπές με Διακοπές! Όχι 24 ώρες! 7 μέρες στις διακοπές! Yeah! Baby! Αλλά σίγουρα να βάλουμε κάτι τώρα σαν υπολογιστή. Ναι. Το καλύτερο υπολογιστή που κάνει τζάμπα δεν του κάνουμε. 5-6 χιλιάρικα. Θέλετε να κάνω? Ναι, Αλλά δεν κάνω. Να πάρουμε από αυτό το site. Πώς λέγεται αυτό το site? M-Systems. M-System. Ναι. Γράψτε το M-Systems, τα παιδιά να ξέρουν. Ναι, παιδιά. Γιατί τα καλύτερα πράγματα εκεί είναι, παιδιά, να ξέρετε. Μας είδε να σας παίξουμε χειροπέδες που μέσα κλειστικά να φύγουν και εκεί βγήκανε. Ωραία φίλε. Τάλσε, έλα πήγαινε μπροστά, πήγαινε, γιόλο, πήγαινε, πάρε το, πάρε το. Πλάκα έκανα, πλάκα έκανα, πλάκα έκανα! Πλάκα έκανα! Oh my god! Δεν πάει καλά αυτό, δεν πάει καλά. αφού εσύ μου είπες. Για πλάκα στο πα! Έλα αφού. Εγώ βγαίνω. Όχι. Ναι, ωραφάριο. Όχι, εγώ Δεν βγαίνω. ξέρω. Παίρνει ένα βγει ωραφάριο πρώτα. Όχι, από εδώ να τραβήξουμε, δεν πειράζει. Από εδώ είπα ρε. Από εδώ. Θα ξαφνεί. Κοίτα εδώ. Ο Μιτζιές σημάδι που το αφήνω. Αχα. Θα πάει, έλα. Μην με τραβάς! Βοήθα λίγο! Μου άφησε μέσα μάλλον τώρα. Μικρός πρόβλημα νουμπά. Κάτσε, θα κρυβεί το μόξι σου. Νουμπάκι! Αου! Παιδιά, ξέρετε τι, βλέπω ξεχνιέστε και εγώ κάνω μια κίνηση και στραβάει μαζί ρε και αυτό είναι πώς λέει, είναι πολύ μεγάλο αυτό έτσι. Σοκ, πώς είναι σοκ. Γιατί δεν το περιμένεις αυτό, δεν ξεχνάς. Κάτσε. Μην με τραβάς, σε βλέπω πάτησα να το πω. Έλα πάρε, τσεκ πάμε. Ωραία. Μη τραβάς. Έτσι παιδιά, θα βάλω εγώ δικός μου είναι. Σε ώρα φάρε, εμείς πάμε να παίξουμε τέτοιο Fortnite. Εσύ δεν χρειάζεται να βάλεις βίντεο, θα βγάλω εγώ. Έτσι όπως δεν έχουμε κλειδιά να το ελευθερώσουμε. Ναι, εσύ έχεις τα κλειδιά. Εγώ έχω κλειδιά. Οπότε δεν γίνεται να κάνουμε σκάου, θα βάζουμε και βίντεο. Εδώ είναι 24 μπαταρία έχει. Κράτα. Θα πας πάνω. Ναι, ναι. Τι είναι Πήγαινε πάνω. πάνω. Θα πάρω βασικά την κάμερα ή όχι. Ό,τι θες πάει. Εντάξει. Θα λέμε σε λίγο. Θα παίξουμε παιδιά Fortnite με ένα χέρι το ίδιο, το άλλο χέρι θα είναι λίγο δύσκολο.
Ναι, παιδιά. Στάση, μην τρολάρεις. Κάνω ίσια. Παιδιά, είναι πραγματικά δύσκολο. Το περίμενα να είναι πιο εύκολο γιατί δεν κάνω μοντάζ, δεν μπορώ. Θα παίξεις αναγκαστικά ώρες στο πλευρό βλάκας και εγώ θα κοιτάω πως παίζει. Θα μάθεις. Και να μάθει κιόλας, ίσως μάθω, αλλά αν και δεν μ' αρέσει. Δεν θα μάθεις. Το Fortnite. Παιδιά, σας άρεσε το Fortnite? Γράψτε κάτω στο σχόλιο, σας παρακαλώ. Okay. Εδώ τα καλώδια, το Cable Manager του Τιμών, πολύ χάλια. Παιδιά, όποιος λέει φάση what the fuck, τι είναι αυτό το Cable Management, είναι η ίδια. Μπρο, ποιος στον κόσμο δίνει σημασία πώς είναι τα καλώδια? Αν το PC δουλεύει, τα περιφερειακά δουλεύουν, οι οθόνες δουλεύουν, να μην συνεχίσουν καθόλου τα καλώδια, στο λόγο μου. Δεν μπορώ να σου βγάζω το ένα χέρι, κάτσε. Από σένα ηλίθιε. Sorry, bro. Πάμε εδώ. Και τώρα παιδιά να πέσουμε. Κύριε από μέσα! Νουμπά! Sorry. Επίτηδες ήταν. Εγώ παίζω τώρα αρένα, παίζω ράγκετ, παίζω για λεφτά. Ράγκετ, αλήθεια τώρα. Αλλά είμαι στο bronze θεωρητικά, δεν έχω να ποντούσω να πεθαίνω. Αλλά πρόσχε, μην κάνει πλακές, παρακαλώ. Και τώρα που παίζω Fortnite θα δεις. Κιάου! Δεν πρέπει να πατήσω! Νουμπά, σταμάτα! Σταμάτα ρε, άσε να παίξω. Ωραία φίλε, και εδώ τι κάνει ρε φίλε. Κοίτα εδώ, οθόνη άχρηστη που έχεις. Ναι, πω μετά βάλουμε τον φωνάρα, θα είναι τέλειο ρε φίλε, θα είναι φωτιά. Είναι και curved 144 Hz. Ναι, αυτό είναι 60 Hz το νουμπάκι. What the fuck! Από μέσα φέρει ρε Τιμό. Τι κάνεις, ας να παίξω Fortnite, Τι, άσε. Δεν φοβάμαι, δεν έχω θέμα. Δεν σ' αρέσει. Στο 2020 είμαστε Τιμών. Δεν λέω, δεν έχω θέμα ρε, απλά τώρα Δεν έχω θέμα κάπα κήπο. Τώρα παίζω Fortnite γι' αυτό. Τώρα παίζω Fortnite γι' αυτό. Μην θα αποφάσεις κι άλλο hate comment μάλλον. Δεν θα απλά, δεν είναι. Το γέρι! Ψόφισε Τιμών. Πέντε ζωή! Πέντε ζωή. Sorry Τιμών, sorry bro. Sorry Τιμών. Sorry. Πονάει. Τιμών ψόφισε. Πέντε ζωή, πού το γράφει, δεν το γράφει πια. Πέντε ζωή. Sorry Τιμών. Ας το παίζω εγώ, θα το μην νοιάζεις μάλλον. Και δεν παίζει αξιδέρωσης. Πάμε κάνουμε μαντάζ. Πάμε, τώρα αυτό το γλυκό, επειδή παιδιά να συλλέψουνε. Και είδατε, να πούνε Τιμών πέθανες από το ένα round, νουμπάκι να βγει ένα, όχι. Όχι εγώ φταίω, τέλος πάντων. Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Μετά κιόλας, να πάμε φάμε σουλάκι όπως είχαμε κανονίσει. Απλά αναγκαστικά με αυτά. Πάμε, γιόλο. Θα είναι πολύ awkward. Εγγραφή, παιδιά. Παιδιά, κάντε οπωσδήποτε εγγραφή. Κουδάκι, καμπανάκι, τέλος πάντων, ό,τι χρειάζεται. Έχουμε και TikTok, είμαστε TikTokers professional πια κάπα. Ο Πέλες, εγώ στείλω το TikToker εδώ πέρα. Λοιπόν, παιδιά, πέρασε πραγματικά πάρα πολλή ώρα. Είμαστε ακόμα εδώ πέρα. Τι παλεύουμε. Τώρα πάμε. Πού πάμε, Τιμών? Πάμε Να πάμε. στο Λότι, παιδιά, να φάμε σουβλάκια επιτέλους. Ναι. Τώρα θα είναι πολύ cringe η φάση γιατί θα μπούμε έτσι τώρα, θα πούνε excuse me, τι κάνετε. Άντε τώρα να τους εξηγήσω ότι το κάνεις αυτό για να πάρεις μια οθόνη και το κάνεις τώρα για σαν challenge. Ποιος το καταλάβει. Γιατί απλά δεν παραγγείλαμε να μου πεις, εντάξει, θες πάμε εκεί, να πάμε σαν κύριοι. Απλά με... Ταινία είναι. Έγινε, τα λέμε. Κάπως έτσι είναι, παιδιά, τα μας βλέπουν άλλοι. Είναι πολύ cringe η φάση, τι να κάνουμε. Τώρα μας τραγουδάμε στον δρόμο και γινόμαστε ρεζίλ, περνάνε αμάξια. Ναι. Ωρε φίλε, άντε. Να κάνουμε teleport εκεί πέρα γιατί οι βαριές να μας κοιτάνε. Λοιπόν, παιδιά, τώρα σβήνουμε την κάμερα γιατί οι βαριές θα μας κοιτάτε. Τα λέμε. Λοιπόν, μάγκες, Το cringe. Πάμε να φύγουμε γρήγορα. Μας κοιτάνε ήδη όλοι. είχαμε ένα πρόβλημα, παιδιά, μεγάλο πρόβλημα. Ποιο ήταν το πρόβλημα? Ότι μπήκαμε μέσα, θέλαμε να βγάλουμε βίντεο πως παίρνουμε και πως καθόμαστε και τρώμε εκεί πέρα. Αλλά έπαιζε μουσική full. Και είχε πολύ κόσμο και δεν μπορούσαμε να τους πούμε ανεβάστε μουσική, βάζουμε βίντεο και ήταν πολύ cringe. Ναι. Οπότε το πήραμε, να το. Και όσοι ξέρετε, αν παίζει μουσική, μπορεί να μας πει στο βίντεο για copyright στην ιδέα. Copyright, ναι. Ναι, γι' αυτό είναι κρίμα. Και θα το φάμε τώρα σπίτι. Αλλά η φάση ήταν cringe που λέτε πάρα πολύ. Αυτό νομίζω μια γυναίκα χαλαϊκή. Ναι, τι φάση. Είναι και είπαμε βίντεο βγάζουμε. Εντάξει, ναι, τέλος πάντων. Είχαμε και fans μέσα εκεί πέρα, κλασικά. Εντάξει, όλα καλά. Όλα άμφυρα που λέει ο άλλος. Και πάμε τώρα, φάμε σπίτι, παιδιά. Εγώ πεινάω. Και εγώ πεινάω πάρα πολύ.
Θέλω να δω πώς θα φάμε τώρα με έτσι. Έχω λόγο να φάμε πολύ awkward. Όχι πολύ κακό, έλα πάμε απέναντι. Μου έχει γίνει κόκκινο χέρι, ρε φίλε. Ναι, ρε. Θα βγάλω και αίματα, ρε φίλε. Έδειξε. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Ναι, δεν ξέρω αν φαίνεται, παιδιά, αλλά είναι χαλιά. Λοιπόν, εντάξει. Άλλαξε το βίντεο, αξίζει για εσάς. Εγγραφή! Οπότε τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, μάγκες, είμαστε εδώ πέρα. Πήραμε τα σουβλάκια. Είμαστε ακόμα έτσι. Δεν έχει αλλάξει τίποτα, δεν έχουμε το κλειδί. What? Γενικά, εμείς ξέρω πώς είμαστε πολλές ώρες εδώ πέρα, αλλά ακόμα δεν έχουμε συνηθίσει ξέρω εγώ, να περπατάμε λίγο μαζί. Αφού ας πάει να φύγει και εγώ δεν μπορούμε να κλείσω την πόρτα, ρε φίλε. Απίστευτο. Άστε να πάμε. Ναι, ακόμα δεν το συνηθίσαμε, αλλά αυτό είναι παράξενο. Έλα, άνοιξε. Πρέπει να είμαστε συνεργάσιμοι με τιμών. Ναι. Είναι δύσκολο. Ρε, πρόσεχε. Βλέπεις που προσπαθώ να ανοίξω. Σε παρακαλώ, βοήθαμε. Ο God. Κάπου το σεφός. Γιατί? Έτσι παίρνω εγώ. Σκάμ, ρε. Πάρε εσύ αυτό, στη σακούλα. Εγώ αυτό ξανά. Πιάτο. Λοιπόν, ναι. Τι έχει μέσα εκεί πέρα, έχει τα πάντα. Παιδιά, πάμε να ξαπλώσουμε και ο Τίμον τι μου λέει. Πρέπει να κάνουμε μπάνιο, bro, έχει ζέστη έξω, οκ. Πώς κάνουμε μπάνιο, πώς θα κάνουμε μπάνιο, ρε. Άκου. Χθες παιδιά, όσοι είδατε Τιμόν, τι, δεν πάτε τουαλέτ, παιδιά. Πήγαμε, απλά δεν τα βγάλαμε όλα, γιατί πρώτον δεν υπάρχει όσο να τα βγάλουμε. Ναι, αλήθεια λέω, έλα ρε φίλε, τι να τους πούμε, ρε φίλε. Γιατί δεν το λες, cringe είναι αυτό τώρα. Ναι, κρίση, ξέρω. Πήγαμε, αλλά όχι, ο ένας ήταν έξω, άλλος ήταν μέσα, μην τώρα μιλάτε. Απλά και που λένε, εγώ είναι φύγει, πάλι τουαλέτ, πώς γίνεται αυτό. Πρώτον, μια φορά την μέρα πάω τουαλέτ εγώ θεωρητικά, όχι 20 φορές όπως πάνε κάποιοι. Οκ, τέλος πάντων, πάμε για μπάνιο. καθορίσω εννοώ. Πάμε για μπάνιο, πάμε για μπάνιο. Πάμε για μπάνιο. Θα κάνω εγώ μπάνιο και θα είμαι έξω από το χέρι καθώς θα είναι μέσα, ενώ απ' έξω και θα με περιμένει. Πάμε, έλα δείχνω. Αλλά πώς κάνω μπάνιο με τα ρούχα, παίζει να τα βγάλω σιγά σιγά. Θα το βγάλεις μέσα γιατί δεν μη σου βλέπω εγώ, βλάκα. Γιατί δεν, όχι πλάκα, τέλος. Σταματάμε εδώ πέρα, έλα. Έλα, πάμε. Μπαίνεις μέσα και μέσα θα βγάλεις τα τέτοια, οκ. Τι είπες? Θα μπεις μέσα Ναι. και μέσα θα βγάλεις τα ρούχα σου. Εμείς σε βλέπω, θα κλείσεις με την κουρτίνα και μετά, οκ. Πρώτα βάλουμε κάτι. Εντάξει, βγάλε κάτι έστω. Για μην τους... Φύγε πάνω. Μπαίνω μέσα. Ωραία. Πίσω! Λούζα, πώς θα βγει από αυτό? Κλείσε, βρήκα ιδέα, κλείσε! Ωραία. Παιδιά, καλή μας τύχη. Πολλά. Τι κάνεις? Μην βγάλεις εμένα, μην βγάλεις που σπαίνομαι. What the fuck? Κοίτα. Τι να βάλεις? Κάπως έτσι, ωραία. Και κάνω μπάνιο με ένα χέρι τότε αναγκαστικά. Κοίταξε μην δώσεις κάνει μπάνιο. Τι να κάνω, δεν γίνεται να το βγάλω. Το πάει, κάνα μπάνιο. Μισό να βγάλω και έχω βάλει και άλλα πράγματα. Α, ναι, το μποξεράκι. Οκ, φτάνει, τέλος. Λοιπόν, παιδιά, τα λέμε. Έκανε το μπάνιο Τιμών, παιδιά. Κάτσε Τιμών. Κλείσε την πόρτα. Ναι. Και τώρα θα ξαπλώσουμε. Ωραία. Πώς ξαπλώνουμε? Σε αυτό το φάτι. Ναι, σε αυτό. Πόσο χρόνο είναι αυτό? Δεν πειράζει, δεν κάνουμε. Θα υπόκεινουμε στους γονιούς μας. Να πούμε στην μάνα μας θα πάει στο δωμάτιο ερχούμος και ο γόνος του καναπέ. Ωραία, Εδώ, τα πάει. τι λες, Κοίτα, ξάπλα. παιδιά, μισό βρήκα ιδέα. Έτσι είναι. Μαξιλάρι ανάμεσα. Αλλά μέσα μαξιλάρι. Μισό. Α, το χέρι μου! Έλα! Ωραία, βλέπεις έτσι. Το μαξιλάρι σου. Το κινητό μου είναι εκεί πέρα να μου το δώσουμε μετά, Θα εντάξει. σου το δώσω μετά. Παιδιά, κάπως έτσι τώρα θα κοιτάξουμε Netflix καθένας στο κινητό του. Καθένας στο κινητό του και θα κοιμηθούμε έτσι. Είναι λίγο παράξενο. Ευτυχώς αυτό είναι καλό κόλπο γιατί ένιωθα λίγο περίεργα πριν και δεν μ' άρεσε αυτό το συναίσθημα. Καλύτερα έτσι. Επίσης, παιδιά, δεν βουτήξαμε τα δόντια μας να έκαναμε όλα αυτά τα πράγματα της ρουτίνας. Μην λέτε τώρα πράγματα. Ναι, μπάνιο εγώ δεν έκανα. Επειδή δεν μπορώ να κάνω μπάνιο, νιώθω πολύ Δεν άβολα. έκανα μπάνιο και με τα ίδια ρούχα. Έκανα μπάνιο και με τα ίδια ρούχα. Εντάξει, δεν πειράζει, νιώθεις πιο φρέσκος. Αυτό είναι το. Αν θα κοιμηθούμε, θα ξυπνήσουμε. Πίσω, το χέρι μας πώς είναι έτσι. Έτσι κοιμηθούμε, έλα, καλό είναι. Θα κοιμηθούμε, θα ξυπνήσουμε παιδιά και πιστεύω κλασικά ξυπνούμε μία ώρα κάπου εκεί, 12-12.30 μία. Πιστεύω να κοιμηθούμε καλά και να μην έχουμε θέματα. Και κάπου στις 1.30 τελειώνει το challenge, η μία δεν θυμάμαι πού. Οπότε θα κοιμηθούμε και περίπου τελείωσε το challenge, τόσο απλά. Μην τραβάς. Λοιπόν παιδιά, ελπίζω να κοιμηθούμε καλά και Ναι. αυτά παιδιά. Θα λέμε αύριο Τώρα το πρωί. Netflix και ύπνο. Και... Οπανά. Καλημέρα. Τι κάνεις, μομπά. Έλα, Μάριο. Οπανά. Τι είναι, εντάξει όλα καλά? Δεν βλέπω. Τέλεια. Είναι μία ώρα μεσημέρι, πέρασαν ακριβώς 24 ώρες Ζαχάριο. Άι! Άου, μομπά. Θα σου πεις σημάδια. Κοίτα εγώ τι έχω, ρε.
Αφάριο. Πού είναι το δώρο? Και τα βγάζουμε. Τι τώρα! Πέρασαμε στις ώρες. Ποιος κέρδισε? Και ίδιο. Γιατί ένα αφόνι έχω μόνο, ένα. Θα βάλουμε. Τι κάνω τώρα? Τι βάλουμε κάτω. Στο πισί σου. Ναι, Και στο πισί μου. άλλη φορά. Άλλη φορά, ελπίζω. Στο άλλο challenge. Ναι, θα έχουμε ένα challenge, ελπίζω να έχουμε και άλλη φωνή. Εντάξει, αλλά δεν πειράζει, συμφωνώ. Θέλετε να φέρω αφόνι ή... Κλειδί πρώτα να μας ανοίξει, ρε φίλε. Κλειδί. Ναι. Τώρα είναι λεπτάκι. Να πάει ένας. Δώσ'. Το βάλες. Θα βγάλω αυτό μου, παιδιά, τι κάνατε μου. Τράβω εμένα πως βγάζω. Α, εσένα, ούψ. Αφού κοιμάσαι το έβγαλε. Α, μαλάκα, σημάδι έμεινε. Πριν λίγο ξύπνησα. Oh god. Κοιτάξτε εδώ το χέρι. Λοιπόν, Αφάριο, Σας φέρνω παιδιά. Άντε γρήγορα, Αφάριο, άντε τώρα θα μας καμάρει και να φύγει. Ναι. λες. Μην βιάζεσαι ποτέ ποτών. Ποτόν του ποτέ. Είναι σαν Hitman μπλε. Τι το μπλε. Να δω έτσι. GGM πως λέγεται, τι λέγεται. GTA. GTA μπλε. Και το είναι σαν λεφτά, Τραβάς εσύ. Τραβάω. Κοίτα εδώ τούμπανο, 144 Hz, curved το οθόνη. Δεν έχω ιδέα από αυτά. Μην πάσεσαι. Ποιος θέλει μπορεί να παραγγείλει από το site αυτό το... Ναι. Πώς λέγεται. M-Systems. Έχουμε κάτω. Λοιπόν, πώς κοιμηθήκαμε, ωραία δεν ήταν, αγκαλίτσα. Τι αγκάλισε ψεύτη, μην λες ψέματα. Γιατί δεν ανοίγει. Α, έτσι. Α, έτσι, wow. Καλώδια, πολύ βασικό. Με ποιος παίρνεις το χρόνος και καλώδια δεν σου δίνει ποτέ. Χωρίς καλό δεν γίνει τίποτα. Κοιτάξτε εδώ, και το ρεύμα και όλα αυτά. Αυτό τι είναι, αυτό τι ήταν. Πρόσια πάλι σου. Να σπάσω και τέλος. Τι, αν... Έλα. Ω, πρόσεχε! Ραφάριο! Να. Τι κάνεις Ραφάριο, Ραφάριο. Πώς ανοίγει. Περίμενε, μη βιάζεσαι τόσο πολύ. Μη βιάζεσαι. Εδώ τι είναι. Βάση, αυτή είναι βάση. Βάση. Για πέτα μα είναι. Τι έκανες! Έλα Ραφάριο, μια φωτιά. Για να δούμε. Wow. Τέλεια, κοίτα. Κοίτα εδώ, Και το βγάζω 144 Hz. Κοίτα εδώ, πω. Lock. Κοίτα εδώ, το φόρεσα είναι τέλειο ρε αδελφέ. Πω, είναι τέλειο. Λοιπόν, Ραφάριο, νομίζω τελείωσε το βίντεο, το challenge σου. Κερδίσαμε την οθόνη. M-Systems, τέλειο οθόνη, κοιτάξτε εδώ παιδιά. Πω, δεν ξέρω, δεν έχω λόγια. Τώρα πρέπει να βάλω και μια οθόνη πάνω στο δικό μου υπολογιστή, σαν πιο. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Όποιος θέλει να πάρει τέτοια οθόνη, θα δώσουμε το link από κάτω στο μαγαζί. ναι. Έχει και άλλα πάρα πολλά ωραία. Έτσι δεν είναι τιμών. Ναι, εγώ Τώρα τέλειο. θα τη βάλεις και νομίζω τελειώσαμε. Και πάω να παίξω φωνή στο PC σου και δεν με νοιάζει. Λοιπόν, παιδιά, σας άρεσε το βίντεο, Οπωσδήποτε. like, κάντε εγγραφή, κουνάει καμπανάκι, TikTok follow, λέτε. ό,τι γουστάρετε και νομίζω αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστούμε όλους που είδατε μέχρι το τέλος. Παίζετε ένα από τα πιο μεγάλα βίντεο που έχουμε βγάλει, κάνα 30 λεπτό, 20 λεπτό, 25 δεν ξέρω. Και... Γεια σας.